είπε η ξενάγηση του χώρου πως... Να κάνουμε, δεν ξέρω, εντάξει. Εντάξει, επειδή έχουν συνηθίσει το προηγούμενο και θα λένε διάφορα σχόλια, να τους προλάβουμε. Εγώ τα ρώτησα από πριν, γι' αυτό ναι, εσύ τα ρώτησες από πριν. Αυτό εδώ είναι του Παπαλεξάνδρου ας πούμε, μελανοθήκη, μελανοδοχεία και εδώ έβαζε τις πένες του. Από μάρμαρο. Αυτές τέτοιου τύπου, ναι. Αυτό είναι από μάρμαρο, είναι πάρα πολύ βαρύ για να το σηκώσεις. Το έχω φέρει από την Αθήνα, εντάξει, γιατί στέκεται πολύ στο γραφείο. Και αυτό το γραφείο είναι του Μπαρλά. Το είχαμε πάρει μετά το θάνατό του, ας πούμε. Ήταν σε χάλια κατάσταση, το ξύσαμε με τον αδερφό μου και ήταν το γραφείο του Στάντη για πάρα πολλά χρόνια, αλλά μετά πήρε το γραφείο του Ρένου, οπότε ήρθε εδώ το σπίτι είναι στη Μαλαισίνα. Για να μην έχουμε απορίες. Ο φωτισμός νομίζω ότι είναι καλός. Μετακομίσατε. Και μπορούμε, ναι, όχι δεν μετακομίσαμε. Εντάξει. Και μου ήρθε να διαβάσω ένα διήγημα, πάρα πολύ περίεργο, σαν εισαγωγικό, του Ρένου, το οποίο δύσκολα μπορεί να συνδεθεί με άλλα. Είναι μάλλον ένα δημιούργημα από μόνο του, θα έλεγα. Ονειρικά, ας πούμε. Ναι, θα πρέπει να έχει ονειρική αρχή, η πηγή του να είναι ένα όνειρο, χωρίς όμως να ξέρω αν σε όλες τις λεπτομέρειες είναι ανάπτυγμα του όνειρου. Αυτό δεν φαίνεται, τουλάχιστον από το κείμενο. Και δεν θυμάμαι να έχω δει κάτι στο αρχείο σχετικό. Μπορεί να υπάρχει, αλλά τουλάχιστον δεν το θυμάμαι. Είναι στη συλλογή αυτός που γαβγίζουν οι σκύλοι, που ξεκινάει από το ομώνυμο διήγημα και λέγεται «Στη λεωφόρο της δόξας», με υπότιτλο «Μ' όλες τις τεχνικές προδιαγραφές». Η πόλη μας, θυμίζει, έχει ένα σκανδιναβικό, γερμανο-σκανδιναβικό κλίμα. Η πόλη μας στην ακτή της Βαλτικής έβλεπε στη δύση. Ο ήλιος το απόγευμα, καθώς βασίλευε, χύνονταν ολόχρυσος κατά μέτωπο των λεωφόρων που κατηφόριζαν όλες προς τη θάλασσα. Στη μεγαλύτερη μας, τη λεωφόρο του Βραδεμβούργου, λεωφόρο της δόξας που τη λέγαμε από παλιά, δεν ξέρω αλήθεια γιατί, ποια δόξα μας μνημονεύαμε, λεωφόρο του πιο κατηφορικού περίπατου να τη λέγαμε, θα ήμασταν λίγο πιο ακριβολόγοι οπωσδήποτε. Σε αυτήν λοιπόν κάθε απόγευμα κατηφόριζε τα αναπηρικό καροτσάκι, δηλαδή το ζευγάρι που αυτός, ξανθός, καλά κρατημένος ακόμα, ήταν στην πολυθρόνα και εκείνη, μολόασπρα μαλλιά, μα ευθυτενής και αλήγιστη, με τον άνεμο του ιδανικού και της αναμφισβήτητης ανωτερότητας που θύμιζε την άφταστη εκείνη λάμψη μιας απόλυτης ομορφιάς, καθώς τη γύρευε αυτοκτονικά η παλιότερη της βέβαια Έντα Γκάμπλερ, από τα ίδια μέρη πάνω κάτω εκεί γύρα. Τον πήγαινε περήφανα, κρατώντας έτσι ηγεμονικά τον αστραφτερό ατσάλινο σωλήνα πίσω από το κεφάλι του, λαβή μαζί και φρένο του, όπως τα τόσο πρακτικά παρόμοια καροτσάκια αποσκευών των σιδηροδρομικών σταθμών. Και αυτό πρακτικότατο πράγματι, με τις πιο καλοϋπολογισμένες τεχνικές προδιαγραφές της τόσο επιδιδόμενης στη μεταλλοβιομηχανία πάντα πατρίδας του. Η Γερμανία μετά τον πόλεμο τελειοποίησε αυτές τις αναπηρικές συσκευές για τους ήρωές της, έτσι που να χωρίζονται κατά βάση σε δύο κομμάτια. Η λαβή, ένα πι. Ατσάλινος σωλήνας έμπαινε και έβγαινε ανετότατα σε δύο επί τούτο υποδοχές και έτσι το ύψος βέβαια κοβόταν στα δυο. Χωριστά το κάθισμα κυρόδες από τη μια και η λαβή φρένο από την άλλη. Μόλις την πάταγες λίγο παραπάνω φρενάριζε, όπως ακριβώς τα καροτσάκια για τις βαλίτσες. Και χώραγαν λοιπόν μια χαρά τα δύο κομμάτια στο πορτμπαγκάζ του αυτοκινήτου. Μια χαρά. Βολικότατα. Και μια χαρά λοιπόν κάθε απόγευμα έβγαζε αυτή το κατά τις άριστες τεχνικές προδιαγραφές για αυτά της πατρίδας του σύνεργο τούτο από το πορτμπαγκάζ, συνάρμοζε αμέσως, χώνοντας τους δυο σωλήνες πόδια του πι στους δυο υποδοχείς, σαν έμβολα ακριβώς τους κυλίνδρους τους, τον κάθιζε, με μια έμπειρη λαβή από τις μασχάλες, ήταν και αθλήτρια στα νιάτα τους, και ενώ αυτός την έπιανε από το λαιμό σαν παιδάκι,
στα αναπαυτικό κάθισμα και άρχιζαν τον περίπατό τους στη λεωφόρο του Βραδεμβούργου, λεωφόρο της δόξας, ή αφού επιμένετε του πιο κατηφορικού περίπατου της πόλης μας κατά κάτω. Κάτω πέρα απλωνόταν η απέραντη θάλασσα, η Βαλτική μας. Και ο ήλιος στο βάθος στη δύση βασίλευε ένδοξος μέσα σε θριαμβικές χρυσόφλογες πορφύρες ή χρυσόμαυρα αίματα πολλές φορές, κατά τον καιρό που είχε προηγηθεί στον ουρανό της μέρας εκείνης. Έτσι κατηφόριζε και όταν ήταν νέος ο Βάλτερ, προτού μπει στην ναυτική σχολή της πατρίδας, για να βγει πρώτος στην τάξη του κυβερνήτης υποβρυχίου. Στη Βαλτική αυτή και στο Σκαγεράκι αλώνησε τους βυθούς και πόσες φορές παναδίονταν κάτω από την πόλη μας θριαμβευτής χορτασμένος τίγρης, γλύφοντας τα χείλια του ακόμα πλούσιες λίες που κατασπάραξε με τις τορπίλες του άσφαλτα σταλμένες μέσα στον ίδιο μας τον κόλπο. Αυτό το χρυσό κατήφορο πρωτόβλεπε, λουσμένο στον αφιδόλευτο ήλιο της λεωφόρου να τον χαιρετίζει. Κανείς δεν ήξερε σε αυτή την ένδοξη θέα ποιος ήταν ο τίγρης που τολμηρά έτσι αναδύθηκε δίπλα στο θύμα που βούλιαζε, αγνοώντας τα αεροπλάνα, και αναπέτασε τη σημαία του στον πυργίσκο που έσταζε αστράφτοντας και στυλώνονταν εκεί με τις διόπτρες κατά τη λεωφόρο του πιο κατηφορικού μας περιπάτου. Οι νέες όμως επέμεναν. Είναι ο ίδιος πάντα, μόνος πάνω στον πυργίσκο, και κατά τη λεωφόρο του Βραδεμβούργου πάντα κοιτάει, σαν κάποια του συγκεκριμένη τάχα να ψάχνει. Τη βρίσκει? Όχι. Του κάνει κανένα σήμα εκείνη με το χέρι της ίσως, με την ομπρέλα της που ανοίγει σαν να ψιλοβρέχει τάχα, με την κορδέλα της που λύνει και ανεμίζουν τα ξανθά της χρυσά στον ήλιο? Μα έχουν τόσες χρυσά. Ποια έκανε μια ξέχωρη κίνηση και αυτός ξανακαταδύεται βιαστικά σαν ξυφίας που βουτάει πάλι κάτω από τις λυσασμένες εφορμήσεις να γαζώνουν τη θάλασσα? Καμιά ποτέ δεν βεβαίωσαν. Και ωστόσο κάθε φορά ήταν ολοφάνερο πως κάτι συγκεκριμένο έψαχνε ο χορτασμένος τίγρης με τις διόπτρες ολομόνος από τον πύργο που έσταζε με τη μαύρη σημαία να κυματίζει και τη φλογά τη σβάστικα δρομέα που καιρό ποτέ δεν έχει χωρίς εφόρμηση κατά πάνω του και τρέχει. Και εκείνη τώρα ευθυτενής. Υπήρχε λοιπόν. Αυτινής η φλογάτη κορδέλα ανέμιζε λιτή από τα χρυσά μαλλιά και αδιαφορούσε. Τον οδηγεί στο ατσάλινο πι των αποσκευών με τις πιο τέλειες τεχνικές προδιαγραφές του νέου καιρού της πατρίδας και αστράφτη με μια λάμψη απόλυτης ομορφιάς, την ίδια που η μακρινή Έντα Γκάμπλερ, της ίδιας ομογένειας των περήφανων βορείων λαών, αναζητούσε τόσο αυτοκτονικά. Αυτοκτονικά, τι άλλο. Κι ίσως γι' αυτό της ξεφεύγει το χρυσό εκείνο απόγευμα στην τρομερή λεωφόρο του πιο κατηφορικού περιπάτου της πόλης μας στις γκρίζες ακτές της Βαλτικής. Της ξεφεύγει στον άγριο τίγρη κατήφορο. Μένει με τα τσάλινο πι στα χέρια. Δεν φωνάζει καν. Δεν υπάρχει πια καμιά δυνατή βοήθεια, ενώ το καροτσάκι των περιττών αποσκευών μιας πατρίδας με τέλειες πράγματι τεχνικές προδιαγραφές, ποιος το αμφισβητεί, καθ' αυτό ιδανικές, καταδύεται πάλι από τον ορθόστιτο βράχο της περηφάνειας, καθώς τον λέμε, σχεδόν κατακόρυφα, για να αποφύγει, λες, τις επιθετικές εφορμήσεις του λυσασμένου εχθρού της ίδιας ομογένειας των περήφανων βορείων λαών. Είναι όντως αυτό που λέγαμε. Είναι εικονικό, είναι τελείως γερμανοσκανδιναβικό, είναι ονειρικό. Καλά, έχει όμως το περιγραφικό του κομμάτι, ναι. Τώρα αυτή η ένταση της φωνής του Ρένου δεν θα έλεγα ότι είναι σκανδιναβική. Όχι, είναι δικιά του. Άλλο, ναι. Είναι άλλο τέμπο. Ναι, είναι άλλο τέμπο. Αλλά στην ουσία είναι μία σύλληψη, αυτό το πι, το ατσάλινο πι, και αυτό που κάνει ότι συνεχίζει αυτή η πατρίδα, ναι, δεν έχει πια τα στούκας και τα αυτά, αλλά έχει την τέλεια τεχνολογία για καροτσάκια, ας πούμε, για τους ήρωές της. Είναι αυτή, είναι μια περιορισμένη, αν θέλεις, μια θεματολογία, είναι πιο περιορισμένο, δεν είναι ευρύ, είναι θεματικό, αλλά έχει έναν ωραίο τόνο, είναι ένα ωραίο απογευματινό γλυκό, δεν είναι το ψητό με πατάτες στο φούρνο, σαν κομμάτι, σαν κείμενο, αλλά είναι πολύ καλογραμμένο, πολύ λιτό και σε αφήνει να φαντάζεσαι, είναι εικονικό, είναι ωραίο εικονικό.
και βρίσκει την ευκαιρία πάντα να ξαναμιλήσει για την Έντα Γκάμπλερ, βέβαια. Δεν ξέρω, αυτό διάλεξα από αυτή τη συλλογή. Θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε με κάτι όλος άσχετο, που είναι από κάποια κεφάλαια, δεν γίνεται αυτό να διαβαστεί ολόκληρο, από τη Δίνη. Που είναι γραμμένη όχι και πολύ μακριά σε διαφορετική εποχή, αλλά είναι θεματολογικά τελείως διαφορετικό. Η Δίνη, ας πούμε, είναι μια επάνωδος στα χρόνια του εμφυλίου, από μια νέα σκοπιά, από ένα άλλο πρίσμα. Η επάνωδος συνδυάζεται με ένα ταξίδι που έχει κάνει στην περιοχή εκείνη, ένα από τα ταξίδια που έκανε γενικώς την τελευταία 10ετία ή 15ετία της ζωής του, για να ξαναανακαλύψει τα μέρη. Θα έλεγα 10ετία, αλλά και λίγο παραπάνω, 12 χρόνια, όπου πήγαινε και ξαναπήγαινε με διάφορες αφορμές. Δηλαδή, οι αφορμές ήταν, ξέρω εγώ, να πάει στα Γιάννενα στον ανιψιό του, να πάει, έλα θύε εδώ να καθίσουμε, ας πούμε, αλλά εκείνος ήθελε να περάσουν καλά, ενώ ο Ρένος πάλι ήθελε να πάει να ξεφύγει και να πάει να δει τα μέρη εκείνα, δηλαδή το σκοτάδι των νιάτων του, αυτό το πράγμα. Τώρα βρίσκεται, έχει πάρει ένα καινούριο αυτοκίνητο και βρίσκει μια αφορμή για να κάνει ένα ταξίδι. Και κάθε τόσο έχει με τη μάνα μου, ας πούμε, ένα διάλογο που την εμφανίζει να μην θέλει τώρα να ασχοληθεί με όλες τις λεπτομέρειες εκείνες και να έχει την αντίστοιξη δύο κόσμων. Του δικού του κόσμου που είναι βασισμένος και σε αυτά τα βιώματα και του δικού της που είναι ένας άλλος κόσμος, αστικός, έχει γεννηθεί άλλη εποχή, έχει ζήσει άλλα χρόνια, έχει άλλα βιώματα και δεν θέλει να γυρνάει πίσω, που δεν το ξέρει και το πίσω ακριβώς. Εδώ λοιπόν είναι το κεφάλαιο 5 της Δίνης και ξεκινάει αμέσως, απευθείας, και δεν χρειάζεται ερμηνεία, το καταλαβαίνει κανείς αμέσως. Κι όμως, αυτός ο δρόμος είναι ο ίδιος. Από κάτω κρύβονται οι ροδιές των Τζέιμς που πρωτοχαράζανε βαθιά της ποταμιάς στην άμμο και το μηχανικό την κατάβραχε και περνούσαν τ' άλλα ξανά και τ' άλλα. Ο ίδιος ήτανε κατά πίσω που πάνω του πρωτόρθε καταιγιστικά ο μεταπόλεμος. Μας κατεβάσανε Σεπτέμβριο-Οκτώβριο του 48 από τον πρώτο γράμμο που είχε τελειώσει. Καβάλισαν εκείνη τα σύνορα και είχαν φύγει. Και εμείς θαρούσαμε πως είχαμε γλιτώσει για πάντα. Μα χρειαζόντουσαν κι άλλοι τόσοι νεκροί τ' άλλο καλοκαίρι. Απ' την Οσμάν Πόρτα γραμμή. Γράμμο στα Κιάφα ή το Μιλίτσα, το μονοπάτι κάτω για το ποτάμι πάλι, το Σαραντάπορο, μας φορτώσαν στα Τζέμς και τρέχαν αυτά φουλαριστά για να μας απειθώσουν όλο το 5-24 για ξεκούραση στην Καπούη. Λυκόμορο. Εμείς ο τέταρτος λόχος, κοντά στην Κόνιτσα, ένα ξερό πλατό, στήσαμε τα αντίσκηνα και σκουριάζαμε εκεί για λίγο. Έγραφα γράμματα του ενός και ταλού νους, της κοπέλας τους, άγνωστες που τους γράφανε, διευθύνσεις δοσμένες για εμψύχωση των μαχητών του μετόπου. Μα σαν μας κατηφορίζανε με 60 χιλιόμετρα την ποταμιά, εκεί τον πρωτοσυναντήσαμε, τον ίδιον δυνάμει, το μωρό ακόμα πρωτοφάντασμά του. Έτσι έρχονται όλα πάντα, σαν άσχετη πες ιδέα, σαν υποψία για κάτι ανυπόστατο, που φυσικά και απορρίπτεται, σαν κάτι ακατανόητο παλαβό που δεν δένεται με τίποτα. Κι όμως αυτό είναι η ερχόμενη πραγματικότητα. Το ίδιο το αύριο, σαν προφάντασμα in vitro μες στο σήμερα, που τα απορρίπτεις βέβαια. Δεν λες κανενός διπλανού τι παλάβρα ένιωσες πάνω που τρέχαμε με ανοιχτές τις κουκούλες και εσύ με τους αγκώνες στην καυτή ακόμα λαμαρίνα πάνω από το κεφάλι του οδηγού, ο Λέλης του Γ3 με τις μαγιόρες του, τις στραβοτιμονίες και τα τραγούδια του, αραπίνες, λάγνες, ερωτιάρες, και άξαφνα τους είδες. Είχαν στήσει τα άσπρα μπαούλα τους με μπλε ρίγες, φρεσκομπογιατισμένα και σημεούλες να φωνάζουν την εθνικοφροσύνη τους, χτεσινοί κατσαπλιάδες, και πουλάγανε λεμονάδες, πορτοκαλάδες σε ιδρωμένα μπουκάλια, χιλιάρικο τη μία, φράγκο δηλαδή με μηδενικά. Δεν είμαστε καλά. Και που τον ήβρανε τον πάγο. Κάτουρα ήτανε, αλλά ιδρωμένα τα μπουκάλια. Αυτό ήτανε πόλη, κόσμος, ζωή άλλη εδώ πάνω. Εμείς είχαμε χωρίσει από τη ζωή. Πού μας θυμήθηκε? Μα το κέρδος βλέπεις. Τι αίμα μου λες και κουραφέξαλα. Το χρήμα σβήνει πάντα το αίμα, όσο αίμα.
Τα είχαν στήσει και πουλάγανε. Και φρενάρανε τα τζέμ σούρνοντας την άμμο και δώσ' του και ξαναβρέχανε με την ευκαιρία το μηχανικό, στιγμή δεν αφήνανε. Και να τα μπουκάλια 10-10 πάνω στην καρότσα, στα πλωμένα χέρια και τα πετάγαμε αδιανά όπου μας έρχονταν και τρέχανε σαν καλικάντζαροι και τα μαζεύανε, τα στέλναμε και στα κεφάλια τους. Γέλαγαν αυτοί, για κορόιδα μας είχανε που τσέπωναν τα φράγκα. Είχαν άδικο δηλαδή, του λόγου τους ήταν ο νέος καιρός. Και εμείς τα γεροντάκια, να το σήμερα, το βλέπεις στις μερτσεντεσάρες τους και στους μασιτήρες τους, παχιούς, στις βιομηχανίες τους και στις κοσμικές τους στήλες. Τα μπουκάλια εκείνα που σου λέω εγώ, περιθωριακός εγώ, από τα ιδρωμένα τους τόσα χρόνια συνέχεια. Χαμογελάω τώρα, που οι φίλοι μου, οι μαθητές μου της δημοσιογραφίας, οι κοπέλες που με κοιτάζανε στα μάτια και ύστερα γράφανε οι κακόμοιρες, με το κεφάλι σκυμμένο στο σύστημα, στη μεταπολεμική τους άγρια μοίρα, τις διαταγμένες κοσμικές τους στήλες. Και εγώ λέω πως οι λεμονατζίδες ήταν, οι τζαντζιλιαρέοι εκείνοι, όλοι οι σημερινοί επώνυμοι, ο καιρός ατός του, αυτοπροσώπος στη γνησιότερη έκφρασή του, την επιπολάζουσα με τόση έγλη και αστραποβολούσα. Ναι, κοπέλες μου, γράφτε. Βρείτε τα λιμπροντόρα τους εκεί ψηλά με τα μπουκάλια στα κεφάλια του καιρού του κυρίαρχου, τα λαμπρά λιμπροντόρα των σημενόντων, τα φωτοστέφανα των κέντρων λήψεως αποφάσεων για όλα τα αίματα έτσι πάντα. Μόνο έτσι θα είναι πλήρες το ρεπορτάζ σας της δεξίωσης, με όλα τα δεδομένα του μάτσο δοσμένα. Μα θα σας διώξουν τότε. Μη μ' ακούτε και το κάνετε. Μυστικά εμείς θα τα λέμε αναμεταξύ μας. Μείνετε ήσυχες, φρόνιμες. Το σύστημα δεν αστιεύεται. Και εσείς θέλετε ακόμα να ζήσετε. Και όχι περιθωριακές. Μια γενιά ολάκερη κατέβηκε της φωτιάς και του σίδερου και τι φαντάστηκε πως η ζωή θα σταματούσε στο αίμα της. Λάθος. Απλό λαθάκι. Το είδαν το αίμα της. Το μνημονεύουν. Χρειάζονται εκεί μνήμες, αλλιώς πώς τα γαλόνια. Πώς ημίθηκε για τα μελλοντικά αίματα σαν θα ξαναχρειαστούν. Και ύστερα πιείτε ένα αναψυκτικό να δροσιστείτε και καληνύχτα σας. Καλοντάφο. Ψών αν θέλετε να μπείτε στο σύστημα. Που, τι να κάνουμε, ξεκινάει, ξέρετε, από εδώ. Ναι, από την κήτη του Σαραντάπορου, σαν μωρό προφάντασμα του εαυτού του, στα κάθιδρα μπουκάλια με κατρουλιά, ο κύριος και η κυρία Τάδε, ο υπουργός και η διευθύντρια του ιδιαίτερου γραφείου του, ο πρόεδρος της ΑΓΕΛ, της ΑΜΕ, της ΑΜΠΟΣ, της ΚΑΜΠΟΣ, και ο γιος του Αγωγιάτη, και ο υπουργός των Βραχοδών, και ο ίδιος ο αδερφός του, ο κύριος πρόεδρος, ατός του, ο αμφιτρίων της νίκης, της ήττας, το ίδιο κάνει. Και ο αρχηγός της αξιωματικής τρομοκρατίας επίσης, τα κατάμαυρα με ντενεκεδένια αστέρια παντού στο τζάκετ, τα στραφτερά, όλοι. Τα προσδιοριστικά. Τα προσδιοριστικά, λες εσύ. Είναι από τα προσδιοριστικά ναι. κείμενα, δεν είναι. Οι ορισμοί, ας πούμε, κείμενα του ορισμού του, ρε. Ναι, είναι κείμενα του ορισμού. Εδώ τώρα, ας πούμε, στην ουσία, ποιους εξυπονοεί, γιατί έχει σημασία, στο τέλος. Ναι. Καλά, το μεν αρχικό είναι πραγματικό βέβαια, πραγματικότατο. Στο Σαραντάπορο πήγαν εκεί που ήταν οι άλλοι στην κόλαση, ας πούμε, να τους πουλήσουν λεμονάδες, περί αυτού πρόκειται, αλλά τους πουλούσαν λεμονάδες με έναν τρόπο που δεν ήταν ο τρόπος του καιρού ή δεν το φανταζόταν κανείς να είναι δυνατόν αυτοί οι κατσαπλιάδες, όπως τους λέει, να έχουν τόσο, που τον βρήκαν τον πάγο κτλ. Αλλά είναι το κίνητρο του χρήματος. Ο νέος καπιταλισμός που θα ερχόταν στο μεταπόλεμο, αυτό είναι το ένα. Ως προς το τέλος, ο κύριος και η κυρία Τάδε, ο υπουργός και ο πρόεδρος της ΑΓΕΛΑ με Αμπός Καμπός, είναι η εποχή του Πασόκ τώρα αυτά που γράφονται, που είναι όλοι οι οργανισμοί, ας πούμε, και τα λοιπά στο μέγεθός της. Ο γιος του Αγωγιάτη είναι ο Τσοβόλας, γιατί έλεγε ότι εγώ είμαι ο γιος του Αγωγιάτη. Ο υπουργός των Βραχοδών είναι ο ίδιος ο Καραμανλής, γιατί είναι το σκάνδαλο των Βραχοδών που είχε γίνει με τα οικόπεδα που είχε πάρει. Ακριβώς, στη Φιλοθέη πάνω ψηλά, κάπου εκεί στα Νταμάρια. Ο ίδιος ο αδερφός του, είναι ο Αχιλλέας Καραμανλής αυτός, ο υπουργός των Βραχοδών, και που έκανε για λογαριασμό του αδερφού του, δηλαδή του Κωνσταντίνου Καραμανλή, του Εθνάρχη, του ηλίθιου αυτού. Και ο ίδιος ο αδερφός του, ο κύριος πρόεδρος, εννοείται της Δημοκρατίας, ατός του αμφιτρίων της νίκης, τον κοροϊδεύει εδώ, της ήττας το ίδιο κάνει, και ο αρχηγός της αξιωματικής τρομοκρατίας μιλάει για τον Ανδρέα Παπανδρέου. Επίσης τα κατάμαυρα, δηλαδή τους έχει και τους μεν και τους δε και τους κοροϊδεύει.
εδώ ας πούμε έχει διάφορα άλλα και προχωράει, κάνει συνέχεια, πηγαίνει μπρος πίσω. Μπρος πίσω. Αυτό ήταν το κεφάλαιο 5, μετά είναι το κεφάλαιο 6 που έχει πάλι εμφυλιακά και είναι το κεφάλαιο 7. Το οποίο κεφάλαιο 7 αναφέρεται στο ταξίδι του που είχε κάνει στο Μόναχο, μόλις είχε παντρευτεί. Και γύρισα και τη γαργάλισα κάτω από το πηγούνι, καθώς τη θυμήθηκα 16 χρονών που γυρνάγαμε πρωτοπαντρεμένοι από τη Γερμανία Μάρτι του 56, με την Ευρώπη όλη βουλιαγμένη στο χιόνι, μέσα από τη Ιουγκοσλαβία η θεότρελη, Μόναχο Ζάλτσμπουργκ. Δεν είχες το Θεό σου παράφρονα με τις 8 κορδελιάρες σου της Άουτομπαν για να ρουφήξεις γρήγορα τα αίματα που δίψαγες. Και τι έβγαλες? Εμείς τις τρέχαμε τώρα με το καπιτέν που αγοράσαμε πατημένο τέρμα τα 160 του να φυσάει έτσι απαλά μεταλλικά οι εξακύλινδροι. Και τη νύχτα δίπλα σε κάτι γιγάντιες φλόγες διηληστηρίων κατακόκκινες να γλύφουνε τον ουρανό. Ξύπνα αγάπη μου να δεις αριστερά τι περνάμε. Ποιοι είναι οι κειμένοι, κοίτα γιατί δεν τελειώσαμε ποτέ με δάφτους. Κοίτα την ανάσα του αυριανού θηρίου. Κοίτα το δράκο που ξαναορμάει. Και ύστερα μες στην άσπρη ομίχλη 1 η ώρα στον Γκράτς. Είχαμε χαθεί στριφογυρνώντας σε μια έρημη χιονισμένη πλατεία. Γκράτς έγραφε μια ταμπέλα. Εντάξει, το είδαμε. Γκράτσκι άλλοι. Γκράτσκι τρίτη. Εντάξει, το μάθαμε. Αμίλητα τα φανάρια, σαρόγες από βυζιά σε κάτασπρα φεγγαροστήθια της ομίχλης. Γκράτς ξανά η πρώτη, Γκράτς η δεύτερη και η τρίτη πάλι. Φέρναμε βόλτα με 1 μέτρο χιόνι, τριζάτο, άχνιζη μηχανή. Που στο διάλο είναι το Γκράτς και δεν μου χρειάζεται τα αναθηματισμένο. Το Σπίλφελτ εγώ θέλω. Από πού πάνε διαβόλοι στο Σπίλφελτ? Να περάσω στο Μάριμπορν, να πάρω την κατηφόρα στα Βαλκάνια. Φεύγανε 3 δρόμοι πέρα από τις 3 κολόνες με τα φανάρια. Μα και οι 3 τους μπουκωμένοι στο χιόνι, ολόβουβοι. Αλλά τι? Σαφώς χαθήκαμε. Και οι Αυστριακοί που τους έχουμε και για τετραπέρα τους εμείς στο Πήλιο, να μην γράφουν ούτε κατά που το ίδιο τον Γκράτς τους, στο κέντρο του επιτέλους. Φέρε βόλτα σου λένε. Καλά είσαι εδώ στην εξοχή με τους αρχόντους και με το βουβό φεγγάρι πίσω από το μαγνάδι. Τι καλύτερο ήθελες? Έστρεψα στον πιο μπουκωμένο που μου φάνηκε φαρδύτερος και όρμησα σαν γκρέιντερ κατά πάνω. Ανηφόριζε, δεν μπορεί να βγάζει τούτος. Στον πύργο του Κάφκα τράβαγε, δεν είμαστε καλά. Πού το κρύψατε τον Γκράτς σας, κύριε Γιώζεφ Κά? Παιχνίδια παίζουμε τώρα μες στην παγωνιά. Χωρομέτρης δεν είμαι εγώ να με ταλαιπωρείτε. Ούτε φαΐ δεν έχουμε, ούτε λεφτά, παρά για βενζίνη ως την Αθήνα, 2.000 χιλιόμετρα. Μόνο νερό και κάτι ψωμάκια για πρωινό που περισσεύουνε. Ξενοδοχείο Γιόκ, κανένα τσάι, κανένα κράτφεν, τίποτα. Δεν υπάρχει πετρέλαιο. Φτάνει η αγάπη μας. Μα καθώς έκανα εκεί να μανουβράρω, στην τόσο υποδεχτική μπασιά μιας έπαυλης σβήσαν άξαφνα όλα τα πάντα. Και μηχανή και φώτα και καλοριφέρ. Και μείναμε καρφωμένοι μπρος στην αυτοκρατορική αυλόπορτα, που τελευταία στιγμή έβλεπα τους σταυραετούς της με τα γαμψόνιχα γραπωμένα στα σίδερα και αυτοί να μπανίζουν άγρια σαν Ανατολή και Δύση. Να πάρει ο διάολος. Και ολοκένουργιο με 40.000 χιλιόμετρα μόνο το όπελ του κυρίου Γενικού Διευθυντού της ηλεκτρικής εταιρείας του Μονάχου, που στάθηκε μπρος μας έτσι ψηλός ευγενικός μες στο κατάμαυρο παλτό του και τάσπρο μεταξωτό κασκόλ στη Μαξιμίλιαν Πλάτς, 10 η ώρα το βράδυ, ό,τι είχαμε αφήσει λυπημένη μια στραφτερή βιτρίνα, μάθικτες, Μερτσέντες και αλεπουδίσιες παλιές BMW. Μια βαθιά μαυιά, Θεέ μου, μα έκανε $800 και μας ρώτησε, ψάχνετε για μεταχειρισμένο αυτοκίνητο? Με το Φερτσάι NG Mir του και όλα τα τι αυτά. Σκέφτηκα πως θα ήταν ταγματάρχη στον πόλεμο, αυστηρός Herr Major, μες στην γκρίζα του άψογη χλένη της Wehrmacht πάνω ως κάτω, και θαρώ πως είδα τις μαύρες μπότες του. Πόσα χρήματα διαθέτετε? Και πάλι Entschuldigen Sie mich, αλλά και ρεαλιστής, μηχανάνθρωπος, τιτός έτσι μπρος μας. Ένα καπιτέν μήπως? Όπελ καπιτέν? Πού να το φτάσουμε εμείς? Το προσωπικό μου σε άριστη κατάσταση. Μόνο $600 έχουμε, του είπα, σε αυτοχούλησε εκεί στην παγωνιά τουρτουρίζοντας. Έστω. Αρκούν. Genug. Άκου Genug. Κοιτάχτηκα με την αγάπη μου μες στο πράσινο τζάκετ μου χωμένη της αμερικάνικης αεροπορίας που της έφτανε στα πόδια, σαν λαπονέζα ήτανε. 5 δεν μας περίσσευε να ράψουμε ένα παλτό της και εγώ έκανα το γενναίο στο 10 υπό με το σακάκι. Άκου και με βελούδινα μπέζ καθίσματα
και με Blaupunkt και με ξύλινο ηχείο από μέσα να είναι βαθύφωνο. Τι μας έλεγε τώρα ο Χερμαγιόρ με τα κλασικά γερμανικά του, των Junkers. Τι μαβιά μου λες εσύ, αλεπουδόμουρη BMW, τσοκαρία. Ο Μέγας Μαξιμιλιανός, ο ίδιος της αυτοκρατορικής πλατείας, μας το στέλνει αυτό από τον ουρανό. Και το κλείσαμε εκεί, χωρίς πολλά. Και εδώ μετά συνεχίζει την περιγραφή, ας πούμε, πώς ξεκινάει, παίρνει, αγοράζει αυτό το αυτοκίνητο. Αυτό έχει βρεθεί στο Μόναχο από την Ιταλία, έχει ανέβει, πάει κάθε 3-4 μέρες, παίρνει το αυτοκίνητο και μετά ξεκινάει για να κατέβει στην Ελλάδα, στη Θεσσαλονίκη, αλλά θέλει να κάνει μονοκοπανιά Μόναχο-Θεσσαλονίκη. Αυτό είναι το τρελό, όπου στη Θεσσαλονίκη τον φιλοξενούν εκεί κάτι συγγραφείς φίλοι του και διηγείται παραπέρα την διέλαση μέσω της, καλά στην Αυστρία είναι τα πράγματα πιο πολιτισμένα, μέσω της Ιουκοσλαβίας, της τιτοϊκής Ιουκοσλαβίας που συναντάει άλλα 7 αυτοκίνητα μονάχα ας πούμε και κάνει 1200 χιλιόμετρα μονοκοπανιά το δρόμο εκείνον τον οποίο είχαν φτιάξει οι Γερμανοί για να υποτάξουν την Ιουκοσλαβία, για να περνάνε τα τάγκ στο δρόμο τους τσιμεντένιους με τα ενδιάμεσα κενά για τη συστολή-διαστολή που γίνεται. Ναι. Οι οποίοι σε κάποια σημεία, γιατί αυτοί έχουν περαστεί από πάνω, έχουν ασφαλτοστρωθεί πλέον, αλλά σε κάποια σημεία στη Βόρεια Ιουγκοσλαβία τους έχω συναντήσει και εγώ. Πάνω από το Νόβι Σάντ, ας πούμε, ναι, δηλαδή ας πούμε, διάφοροι παράδρομοι οδηγούν και σε φτάνουν σε αυτόν τον δρόμο και καταλαβαίνεις, νιώθεις το αυτοκίνητο τάκ-τάκ που κάνει δηλαδή η αρμή του δρόμου και είναι ο δρόμος χαραγμένος από το Χίτλερ για τις ανάγκες του στρατού, των μηχανοκινήτων. Στην ουσία να είναι τσιμεντένοι. Είναι ενδιαφέρον αν υπήρχε αρχαιολογία των δρόμων. Αυτοί οι δρόμοι υπάρχουν εκτός από τη Ιουγκοσλαβία, οι τσιμεντένοι του Χίτλερ, υπήρχαν στην Ανατολική Γερμανία όταν είχαμε πάει το 1992, ας πούμε, 2 χρόνια που έπεσε το τείχος, και στην Πολωνία τους έχω συναντήσει και σε κάποιες άλλες ανατολικές χώρες. Σιγά σιγά τους στρώνουν και τους διευρύνουν, αλλά αποτελούν τη βάση, δηλαδή η χάραξη του δρόμου είναι αυτή που είχε κάνει ο Χίτλερ. Για να το επιβεβαιώσει κανείς άμα θέλει, υπάρχουν παλιοί χάρτες της δεκαετίας του 30 γερμανικοί που δείχνανε, ας πούμε, τους καινούριους δρόμους, την οδοποιία, και τους βλέπει κανείς που πηγαίνει. Ναι. Πηγαίνει από εδώ εκεί, είναι αυτοί οι δρόμοι, αυτός ήταν οι οδικοί άξονες. Έτσι, και εδώ είναι ενδιαφέρον πώς κατεβαίνει αυτό τον οδικό άξονα της Ιουγκοσλαβίας, τον περίφημο, τον ένα δρόμο, την κορμοστασιάτηρα από κοκαλιά. Συναρπαστικές διηγήσεις. Ναι, από τις πιο συναρπαστικές διηγήσεις. Έχει αποκαλυπτικές εικόνες. Ναι. Απρόπτα. Είναι ωραίο. Ναι, είναι ωραίο. Προχωράει, έχει αγοράσει το αυτοκίνητο. Κι αν κάναμε λάθος, μου λέγε ψιθυριστά η μικρούλα κάτω από τα πουπουλένια εκείνα τα παπλώματα, φούρνος, καυτά, θεόγυμνοι που κοιμόμασταν, κύπνος δεν μας έπιανε εκείνη τη γλυκιά νύχτα στην πάνθινη πανσιόν της Μπάνοφστράσε 5, 2,5 μάρκα τη βραδιά ο καθένας και 2 το μπάνιο με ξυλοθερμοσύφωνα του πρώτου πολέμου, ακούγοντας κιόλας στον Blaupunkt φανταστικούς σταθμούς της Μεσευρώπης. Περγκίντ, της λέω, παίζει τώρα, τα ακούς? Όχι, δεν κάναμε λάθος. Ο ίδιος ο αυτοκράτορας ήτανε που ξεπουλάει μισοτιμής. Θα πάρει Mercedes 600 η αφεντιά του, τα ακούς? Τα ακούς το τραγούδι της Solveig? Όχι, τώρα μπαίνουμε στο παγωμένο δάσος. Κάνει κρύο πολύ στην Νορβηγία του Γκριγκ. Κρύο φοβερό στο Μπέργεν του. Φυσάει από το βόρειο πόλο κατευθείαν. Έχουμε παγωμένο σέλας πάνω από το κεφάλι μας. Κουκουλό σου αγάπη μου, τα ακούς? Είμαστε τάρανδοι, τρέχουμε τώρα στα ξάγναντα. Να και η αρκούδα. Περπατάει αργά, βαριά. Κρύψου, όλοι στην αγκαλιά μου, θα παλέψω εγώ μαζί της για σένα. Δεν θα μου την αρπάξει κανείς αρκούδο στη μικρούλα μου. Θα με αφήσει να κοιμηθώ? Είπες δεν θα κλείσουμε μάτι σε όλο το ταξίδι, 40 ώρες. Δεν είπες? Άσα να κοιμηθούμε 4 τουλάχιστον. 9.30 το πρωί, 9.30 το πρωί θα έρθει ο άνθρωπός του. Πότε θα κάνουμε μπάνιο, πότε θα φάμε τα τσουρεκάκια της με τα κράπφεν? Στην Αθήνα θα ξαναφάμε πάλι. Κοιμήσου, δεν με κυνηγάει κανένας αρκούδος. Και όσο για σένα είσαι τάρανδος, πρόσθεσε από πιο βαθιά σε λίγο, αφού σε λένε με το όνομα. Γράφεται με 2 νι εκείνος, μα δεν μ' άκουσε. Η αναπνοή της είχε κιόλας βαρύνει. Έβγαινε από στήθια καθαρά 16 χρόνια χρήση μονάχα σε αυτόν τον κόσμο, ούτε 40.000 χιλιόμετρα, και σε καθαρούς δρόμους, και από γκαράζ θεόκλειστο σπιτικό.
Σε ένα προάστιο εκεί του μονάχου άστραφτε ο καπετάνιος μες στη μονιά του και κρεμασμένα σειρές κλειδιά, πένσες, μπουζόκλειδα στους τοίχους και ένα σκύλος, Θεέ μου, θηρίο, αλάκακος. Περπάταγε όμως δίπλα μας, λες και ήθελε να μας δείξει αυτός τον καπετάνιο και εκείνη μούτρεμε κολλημένη στο πλευρό μου. Καθαρίζω εγώ, της πληθύρισα, δεν τον βλέπεις που δεν δαγκώνει, δεν θα προλάβαινα. Μα πήγε ο άνθρωπός του με 100 χιλιόμετρα φουλ κάπου στο διάλογο, δεν καταλάβαινα κατά που τραβάμε, λες και πέσαμε στην γκάξτερς. Είχα τα $600 πάνω μου στην τσέπη, κουμπωμένα, χιλιομετρημένα. Θα τον σκοτώσω το χοντροκέφαλο. Μπήκε σε μια μάντρα, τράβηξε το μοχλό του καπό και μας άλλαξε μπαταρία. Έβαλε μια καινούρια 12V. Άλλες η Nordnung και του έδωσα τα 600 πράσινα. Τα μέτρησε προσεκτικά, έβαλε μπρος και σταμάτησε πια μόνο στην υπηρεσία όπου εκτελονίσαμε. Όλο και όλο 30 μάρκα μαζί με την ασφάλεια για ένα μήνα. 5 η ώρα το απόγευμα το πήρα καθαροπλημμένο από το πλυντήριο. Αστραποβολούσε. Όλα τα χαρτιά, οι άδειες, εντάξει, μας χάρισε και το πλήσιμο γρασάρισμα λάδια ο κύριος Γενικός Διευθυντής της εταιρείας του Μονάχου. Ψεκάσανε και μάρωμα φίνο το σαλόνι μέσα και ξύλινο ταμπλό και καινούρια καλύματα πάνω στα βελούδα και το βαθύφωνο το Blaupunkt, βαθιά μπλε, νυχτερινή, τελεία. Βαθιά νυχτερινή, να παίζει Kleine Nachtmusik στη μέση του Μονάχου που σουρούπωνε. Και εμένα μου ήρθε να χορεύω ελαφριά με λιγμούς μέσα εκεί και δεν είδα καλά το Einbahn, μεγάλο κόκκινο, και το πήρα για Eisenbahn, σιδηρόδρομος αντί μονόδρομος. Και χορεύοντας μεθυσμένος Μότσαρτ με τη φίνα σουσπανσιόν και τα μορτισέρ να συντονίζονται σαν μπαλαρίνα πρώτης με τα μικρά σκερτσόζα παίξήματα του αφεντάδικου βολάν στα χέρια μου, πάχνιζαν να πιάσουν κάτι τέτοιο 3 μήνες τώρα. Μπήκα με τον καπετάνιο στην πιο κεντρική λεωφόρο, ανάποδα, τραβώντας μάλιστα ίσα κατά πάνω στο τραμ, στο τρένο. Τι ράγες ήταν αυτές που με δυσκόλευαν να πάρω τη δεξιά κορδέλα. Ποια δεξιά, που κι οι 2 κι 3 κι 4 να πάρει ο διάολος, όλο με αντίδρομα αυτοκίνητα μου έρχονταν κατά μέτωπο. Κι άναβαν προβολής αγριεμένους, να με στραβώνουν και κορνάριζαν όλα λυσασμένα και εκεί ψηλά στη μέση πειραχτωμένες, με κεραυνοβόλησαν 3 κατακόκκινες ρομφαίες της κόλασης και άκουγα οργισμένη φωνή της Wehrmacht, μα το Θεό, και όρμαγε κατά μένα γαυγίζοντας ένας μάσπρο πέτσινο τζάκετ και να αναμένω ηλεκτρικό δαυλό στο χέρι κατέριθρο να τον κραδένει εναντίον μου. Πάει, εδώ ήταν το τέλος, δεν γλίτωνα με τίποτα από αυτό το μαντρόσκυλο των SS. Θα με κατασπάραζαν όλοι μαζί έξαλλοι μες στα βέλη τους που με κατάβγαζαν, να γίνει το δίκαιο φωνικό φανερά, εγελιανά όπως έπρεπε. Είχα παραβεί ο άθλιος το νόμο της αιώνιας Γερμανίας με τα χαλίβδινα ανοιχοπόδαρα, με το γαμψό της ράμφος, όχι πια σ' Ανατολή και Δύση, παρά όλο κατά την καρδιά μου, που τόλμησα εγώ, ο άνθρωπος του λαδιού από τη Μεσόγειο, να γνωρίσω την ύπατη κατηγορική προσταγή. Πράτε ούτως ώστε η πράξη σου να αποτελεί πρόσταγμα προς πάντα άλλων να πράττει ομοίως. Alles in Ordnung, Achtung, Achtung. Εμένα φωνάζαν «Ausländer», ψέλισα ξέπνος, «Verzeihen Sie mir», ξένος, συγχωρήστε με. Είχα όμως προλάβει να προφέρω τη μαγική λέξη που μου διάζει από βαθύτατη φιλετική περιφρόνηση, προσταγμένη κι αυτή από όλους τους μάγους της ανώτερης αυταξίας τους αιώνες πίσω, τους αγριόσκυλους εκείνους όλου του μέλανα δρυμού. Ξένος. Τι περιμένεις? Και νότιος. Από τους λαούς του λαδιού, στην πάντα όλοι, μη σας αγγίξει καν, μολύνουν αυτοί. Να περάσει, διατάζει αναντήρητα το κόκκινο φλογοβόλο στο δεξί του, όλους τους δικούς του που ξέρουν από πειθαρχία κατά τον Ιμάνουελ Κάντους. Όλοι το ίδιο, έτσι που να είναι ο καθένας σαν όλους κι όλοι σαν έναν. Στην πάντα να περάσει ο κατώταρος, ο δίχως την εύνοια των χαλίβδινων θεών να έχει αξιωθεί τη συνείδηση του νόμου, τη μέθεξη στην υπέρτατη καθολική επιταγή, αυτός που δεν ανήκει στο ράμφος. Καβάλισα σιδερογραμμές, τι στο διάλογο είχαν στο κέντρο της γκρεμισμένης πόλης τους οι δαιμονισμένοι, πέρασα φιδάκι ελληνικό, απίθαρχο, αναρχούμενο, ξιστά από τις λαμαρίνες τους, που τις ένιωθα να τρέμουν από θυμό και οργή, απόλυτα συγκρατημένοι, αφού πρόσταζε ο εν της πράγμα συναρμόδιος, άρα αυτοκράτορα αρχηγός εμπροκειμένο με το κόκκινο φλογοβόλο στο χέρι, κραδενόμενο διατακτικά συνεχώς προς ένα έκαστον και προς όλους κρυσταλλωμένους εκεί, σαν εγελιανό θεώρημα της ιδέας που πραγματώνει τον κόσμο. Είπε και εγένετο.
και έγινα καπνός για την Bahnhofstrasse 5 της Κορνάρισσα, σαν στη δεύτερη παρουσία με όλες τις τριπλοσάλπιγγες του καπετάνιου. Σάλταρα 3-3 τα σκαλοπάτια, βούτυξα τις ασήκωτες βαλίτσες και την ανέβασα χεράκι σαν αυτοκράτηρα την αγάπη μου στην άμαξά της. Μας κοιτάζανε σαν χαζί κάτι πεζοί του αιώνα μας, τραβώντας κουκουλωμένοι για τα ιγκλού τους και εμείς φεύγαμε για τη θάλασσα των λαών του λαδιού. Μας σβήσαν όλα. Τέλειωσε το όνειρό μας. Δεν είναι δυνατόν, ο καπετάνιος δεν κάνει προδοσίες. Να δεις, δεν θα σφίξε ο μπουζουκοκέφαλος στις δαγκάνες τους πόλους της μπαταρίας πάλαξε. Και αυτό ήταν όντως. Στον αέρα το δεξί καλώδιο. Είναι το κεφάλαιο 8. Καταρχάς Ναι. να πω ότι έχω καιρό να το διαβάσω συγκεκριμένο και τώρα το θυμήθηκα, είναι φοβερό. Φοβερή σκηνοθεσία. Δηλαδή, Ναι, κινηματογραφική η αλήθεια είναι, ναι. Και θυμίζει και όλο αυτό, ο λαός του λαδιού, ναι, η τέτοια του Μαρτίνου. Ναι. Το έχει πάρει μετά, ναι. Αλλά και το όλο κλίμα, ας πούμε, του Μαλαπάρτε, το δέρμα. Ναι, μπορεί. Αυτό, η αντιμετώπιση των Ιταλών από τους Γερμανούς. Αυτό έχεις δίκιο, ναι, δεν το είχα σκεφτεί, ναι. Τους θεωρούν... Ναι. Εσείς τώρα η Μεσόγειος, τώρα να πούμε τα λάδια και τα λοιπά. Οι άνθρωποι, οι μη... Λάθος μου, όχι μόνο οι Γερμανοί. Ναι. Και οι σύμμαχοι δηλαδή που έχουν πάει για να υποτίθεται να απελευθερώσουν την Ιταλία από το φασισμό κτλ. Και οι σύμμαχοι έχουν αυτή την αντίληψη για τους Άγγλοι τώρα. Ναι, βέβαια και οι Άγγλοι για τους Ιταλούς τώρα να πούμε. Τη μία έτσι, την άλλη αλλιώς, την άλλη ναι, δεν μας παρατάτε να πούμε. Είναι αυτό το κλίμα πράγματι. Και ο Μαλαπάρτε είναι και επίσης και αυτός δημοσιογράφος πάλι, γράφει δημοσιογραφικά, γράφει σκληρή γλώσσα, ναι. Μετά είναι η Αυστρία, ας πούμε, εντάξει. Ας μην... να τα διαβάσουμε. Μετά διασχίζει την Αυστρία, μπαίνει στο κεφάλαιο 10, 3,5 τα χαράματα στο μεθοριακό της Ιουγκοσλαβίας, στο Μάριμπορ. Αυτό είναι το επανάληπτο, πιστεύω. Μετά είναι. Ναι. Δηλαδή εδώ μπαίνει, τέλειωσε ο έλεγχος, τους βγάζουν τις βαλίτσες στο χιόνι κτλ. Και τέλος πάντων είναι μια σκηνή αθλιότητας Ιουγκοσλάβικης. Τον αφήσαμε πίσω μας να τουρτουρίζει τον τελωνιακό. Το αυτόματό του δεν θα τον ζέστενε σαν το καλοριφέρ εμάς το καυτό του καπετάνιου. Μωρέ, καλά κάνανε και πίνανε μπύρες εκείνοι και τους τρέχανε οι αφροί πλούσιοι και δεν τους σκούπιζαν. Και μετά μπαίνει στο κεφάλαιο 11. Εδώ είναι εδώ είναι η κορυφή. Ναι. Εκείνη τη νύχτα. Με το δίχτυ κολλημένο στα 160 τρέχαμε 2,5 ώρες συνέχεια στον μπετονένιο δρόμο Τζάγκρεπ-Βελιγράδι, 400 χιλιόμετρα, μαρμούς κάθε τόσο για τις διαστολές-συστολές, καλοκαίρι, χειμώνα, τάκ, σαν τρένο κάθε 100 μέτρα. 4.000 τέτοια βροντίσαμε σκαμπιλίζοντάς τα με τα 4 μας λάστιχα, ένα κάθε 2,5-3 δευτερόλεπτα. Και κάθε λεπτό περίπου τον βλέπαμε στο βάθος μακριά τον καθένα τους από τους 1.333 σε όλο το μάκρος της παγωνιάς να πιάνουνε τη μεγάλη σκούπα από κλαδιά μόλις ακούγανε το βουητό από τον ορίζοντα να πλακώνει. 7 μόνο σακαράκες διασταυρώσαμε να σούρνονται για το Ζάγκρεπ, τσούκου σε εκείνη τη χιτλερική τραβέρσα, όλο σκυρόδεμα να περνάνε τα τάγκς τους και να κάνουν πως σκουπίζουν, τα χιόνια, να διαβεί ο αφέντης, ο κομισάριος, ο υπεύθυνος του κόμματος, αφού ήταν πάνω σ' άλογο, σε σιδεράλογο, τι άλλο, κάποιος τρανός. Κοίτα πως βροντάει πλακώνοντας σαν άστρο που πέφτει από τον ουρανό. Και όταν περνούσαμε βολίδα, είχαν αρχίσει από 200 μέτρα πριν να σκύβουνε με τα χέρια ανοιχτά κατά τη γη, στα πινά και χάνονταν πίσω μας προσκυνημένοι, μαρμαρωμένοι λες αιώνια εκεί με τα μαλλιά τα γκρίζα, τα άσπρα, τους χοντροκούκους τους με τα βλέμματα προσιλωμένα χάμω. Ίδια προσκυνημένοι όλοι τους. Και τούτοι εδώ και εκείνοι εκεί και παραπάνω και παρακάτω και βορεινά και δυτικά και ανατολικά, το Τζάρο, το Λένιν, το Ζόγου, το Φερδινάνδο, το Σουλτάνο, τον Τίτο, τον Πέτρο, τον Αλή Πασά, τον Δημητρόφ και τον Αλία και τον Ατήλα. Μωρέ όλους τους προσκυνάν ανέκαθεν και για πάντα, έτσι πάντα. Περνάει ο αφέντης, γονατίστε, με σκυφτό κεφάλιο στο χώμα, για το καλό του κεφαλιού. Περνάει πάνω στο άλογο, στο άστρο, στο τάγκ, στη βολίδα, στο ούφο το υπεργύινο.
Πλακώνει βουίζοντας, τρέμει γης, καθώς κατεβαίνει ο αστήρ άψυνθος που πικρίζει τα ύδατα και βαστάει το πυρωμένο κλειδί του φρέατος της αβύσσου και τα ανοίγει με δάφτο και ανεβαίνει καπνός ως καμίνου μεγάλης που σκοτώνει τον ήλιο και μέσα καίγονται κεριά τα σώματα και οι ψυχές όσων βαθιά δεν προσκυνάνε, μα σε λίγο κι όσων προσκυνάνε και όσων προσκυνιούνται και όσων αντιπροσκυνιούνται. Όλων καίγονται, κανείς δεν ξεφεύγει στον καιρόν τις δίνες, τις παντοδύναμες, στους τρομερούς στροφάλους, τους καταποτήρες που κοχλιώνονται στα χάη και τα μάξιμα του Θεού και του Εωσφόρου, μ' όλα τους τα έμβολα να δουλεύουν στις υπέρτατες καύσεις για την τήξη και τη σύγκραση όλων σε ένα ή σε μηδέν. Το ίδιο κάνει. Καταλαβαίνεις, μικρή μου, καταλαβαίνεις. Μα μου κοιμότανε. Ξύπνα, αγάπη μου. Κοίτα ίσα μπρος σου ένα παλάτι κάτασπρο, εκτυφλωτικό, χρυσό στην ανατολή του ήλιου, στην κορφή του βουνού απέναντί μας. Οι αχτίδες το στεφανώνουν γύρω-γύρω από τις επάλξεις των πύργων του. Σκάνα πάνω του και ξακοντίζονται στον ουρανό σαν έναν άστρο να είναι δικές του. Ξύπνα να το δεις. Δεν θα ξαναδείς τέτοιο κάστρο. Έβλεπε, καθώς μισάνοιξε τυφλωμένη τα μάτια. Στον όνειρό της θαρούσε πως το βλέπε και τα ξανάκλεισε. Ξύπνα, αγάπη μου. Κοίτα αριστερά ζαρκάδια, ελάφια. Χιλιάδες ελάφια και ζαρκάδια ξεκομμένα από τα δάση τους, αποκλεισμένα από τα χιόνια και η μαχαιριά μπρος τους, η μπετονένια τραβέρσα των τάγκς που σφάζει στα δυο την άπλα της πατρίδας τους και δεν ξέρουν που να πάνε. Των σκυθών και των γετών, των τριβαλών και των ταυλάντιων, των αυταριατών και των πεώνων και του εφήβου του Μεγαλέξανδρου πελώρια πλούσια χώρα. Πού θα πάνε τα τρεμάμενα ζαρκάδια και τα ελάφια σου, τα τρυπερήφανα με τα κλαδιά στο χέρι, στο κεφάλι, συγγνώμη. Τα φράζουν οι πάγοι, τα τρομάζει το μούγκρισμα του καπετάνιου με την άγρια ταχύτητα 3 πεινασμένων λύκων και ρίχνουν τα γέλες όλες απελπισμένα στα βαθιά χιόνια, παρατάν τις τούφες με το λίγο πράσινο που ξεμυτίζουν στα πλατιά σάβανα και ορμάνε. Σταματάνε πάλι μπρος στη σιδερένια μπάρα του πολιτισμού μας, των σφαγμένων, των χασάπιδων, των αυτοσφαγμένων και των αλληλοχασάπιδων, και τα μάτια τους αναμετράν το αδύνατο ΣΥΡΙΖΑ στο κατάστρωμα για τις ερπίστριες και τα σιδεράλογα τα κυκλοπόδαρα. Που σε Ιερώνυμε Μπος, αυτά να ζωγραφίσεις, τα φαντάσματα του νου τους, τα τερατόκοσμα που βλέπουν ορθωμένα μπρος τους και δεν μπορούν να τα πηδήξουν, να τρέξουν κατά το μαλαματένιο κάστρο παχτιδοβολάει ελπίδα και ζεστό τρισίλιο. Ξύπνα, αγάπη μου, τέτοια δεν θα ξαναδείς. Χιλιάδες είναι και δεν ξέρουν πού να πάνε, πού να ξαναβρούν τα δάση τους. Κατηφορίζουν κατά τα νότια χωρίς να ξέρουν, ξεκομμένα απ' όλα τους, θανατωμένα κιόλας, με τα κλαδιά περήφανα κατά τον ουρανό, τα μάτια θλιμμένα κατά μας, να βρουν τα μάτια μας, να καταλάβουν πού φεύγουμε έτσι άγρια, πού τα αφήνουμε χωρίς να ακούμε το παράπονό τους. Ήθελα να σταθώ και να κλαίω εκεί μαζί τους. Λένε πως κλαίνε τα ελάφια. Ποιοι το λένε? Οι κυνηγοί που τα σκοτώνουν. Και τι τους νοιάζει αυτούς που κλαίνε πριν τα σκοτώσουν? Σκέψου πόσα θα σκοτώσουν εδώ πεινασμένοι έτσι μες στον παράδεισό τους. Όλοι αυτοί που προσκυνάνε ταπεινά κάθε 3 χιλιόμετρα θα σκοτώσουν κι από ένα το λιγότερο κατά το σούρουπο και θα φαν σαν βασιλιάδες οι επαναστάτες. Ο λαός που γυρεύει πάντα ήκτο για τη μαύρη μοίρα του, δίχως ήκτο για το λαό με τα κλαδιά κατά τους άστοργους ουρανούς, με τους ήλιους που χρυσώνουν ένδοξα τα κάστρα της δύναμης και των μεγάλων τραπεζιών, με τις πιατέλες τα ψητά σαν ζωντανά στα σχήματά τους, ροδοκόκκινα χνιστά να τα πηγαίνουν οι υπηρέτες στη σειρά. Κι ύστερα μου λέτε εσείς δικαιοσύνη. Μόνο για μας, μόνο για σας, μόνο για αυτούς ύστερα από εκείνους που παραχόρτασαν, μόνο για τους άλλους ύστερα που παραπείνασαν, όσο να παραχορτάσουν και τούτοι, παραπεινώντας οι άλλοι, παρατρώγοντας οι παράλληλοι, παρασκάζοντας οι παρακάτω στις εντατικές οι παραπάνω, με επεισόδια οι παραμπουκωμένοι και οι αγχωτικοί με τα στρες από τα πολλά, διατάσσω και ευθύνομαι και διοικώ και δεν προλαβαίνω να σώζω τους γύρω μου που τόσο με χρειάζονται και τι θα γίνονταν χωρίς εμένα, ναι. Κανάγες που είπε και κάποιος και τα τίναξε, αλλά είπανε πως τα παράλεγε βλέποντας αποκρουστική κάθε πραγματικότητα και όλο ένα περισσότερους να έρχονται με τους αιώνες δίχως κανένα ιδανικό στη ζωή τους, παιχνίδι έτσι χωρίς ουσία. Εδώ τελειώνει το 11ο κεφάλαιο. Εντάξει,
Έχει μια φοβερή ποίηση, έτσι, είναι ασύλληπτο. Αυτό που παρατήρησα, για την πολλοστή φορά που το διαβάζω, γιατί έχω κάνει και διορθώσεις, είναι πόσα είναι τα νεόπλαστα του Ρένου. Ναι. Δεν ξέρω αν το είδες. Έχει αυτοσφαγμένοι, αλληλοχασάπιδες, κυκλοπόδαρος, Τρισίλιος. Ποιος άλλος γράφει ο Τρισίλιος? Τριπερήφανος. Απίστευτες, δηλαδή μπορεί να βρεις. Μέσα σε ένα. Ναι, και εντάξει, όταν λέμε να βρεις, να είναι λέξεις ποιητικές, έτσι, όχι να είναι αρλούμπες, γιατί υπάρχει και αρλούμπα. 12 κεφάλαιο. Γύρευα μέσα στο Βελιγράδι την ελληνική πρεσβεία, την έλεγα σε όλες τις γλώσσες κτλ. Εντάξει, λέει εδώ, είναι πιο διηγηματικό, δεν έχει τόση σημασία. Έψαχνε βενζίνη. Αυτό έχει. Ναι. Είναι στο επόμενο κεφάλαιο, το 13. Ψάχνει βενζίνη. Μπήκα στο Λέσκοβα τις 3 τη νύχτα, με μια ομίχλη γαλατερή κάτω από φώτα νέων, κρεμασμένα ψηλά βέργες, σε μια φαρδιά κεντρική λεωφόρο. Εδώ θα βαδίσουν κατά 16άδες. Ο νέος καιρός με τα αυτόματα στα χέρια, δράσκελα μεγάλα της ηλίθιας κοινωνικοπολιτικής αισιοδοξίας που ατενίζει βέβαιη μέλλον ιδανικό για πυθίκους, και γύρευα πρατήριο βενζίνης. Η μανία μου να έχω πάντα γεμάτο ρεζερβουάρ. Μπεντζίν την έλεγα, μπεντζίνα στα Ιταλικά, ως και γκαζολίνα, Ισπανικά τίποτα, δεν παίρνανε κάπου. Στο τέλος κάποιος θριαμβευτικά, πούμπα μου λέει, και μου δειξολόγησα στη δημοσιά. Ντυμένη φρέσκο χιόνι καθώς την ανηφόριζα, κενά στο κέντρο της, μαργά μεγάλα βήματα σαν να κάνανε περίπατο στη λιακάδα του φεγγαριού και των τετράφαρδων ράβδων νέων που καταφώτιζαν από πάνω πικρά και παγερά τα πάντα τυλιγμένα στη γαλατερή θαμπάδα, δυο πελώριοι σαν άρχοντες με μακρύες χλένες γκρίζες, μεγάλα πέτα πλούσια και αυταρχικά να τους κάθονται στην πλατιά, σαν στα πλατιά στέρνα, ο ένας γίγαντας, δυο κεφάλια ψηλότερός μου, μόμους 1 μέτρο, και κατηφορίζανε. Σταμάτησα και ξαναρώτησα. Μου δείξανε και αυτοί το ίδιο. Και ο γίγαντας μου είπε και γερμανικά, μα δεν ήξερε και άλλες λέξεις. Eisenbahn, σταθμός. Και μου πρόσθεσε με το τεράστιο μπράτσο του πάνω κάτω κουνώντας το μπάρα, δηλαδή κάποια μπάρα. Τι μπάρα, δεν καταλάβαινα. Μπας και εννοούσε απαγορεύεται ή τέρμα δεν έχει. Στέρεψε η πούμπα τους να πάρει ο διάολος, και έκανα πως κατάλαβα. Θα βρεις κάτι έτρεχε εκεί πάνω στο σιδηρόδρομο με ποια μπάρα, τι τέρμα, θα ξεκαθάριζε. Και μαρσάρισα. Είδα στον καθρέφτη που ο τετράψιλος γύρισε και μας κοίταζε. Ήταν και ο αυθεντικότερος, μα και αγαθότατος, ήρεμος. Μια πολύ μεγάλη πλατεία και στο βορεινό της τόξο ένας σταθμός αψεύτικος, σαν ξύλινος των παιχνιδιών, τυπικότατος με τα πυργάκια του, με το άνοιγμα στο υποδεχτικό των μπράτσων του, με τα παράθυρά του στη σειρά των αιθουσών αναμονής, θεοσκότεινα όλα τους, με τετράγωνα μεσευρωπαϊκά τζαμάκια. Και νάκι μπάρα μπρος μου. Απαγορεύεται δηλαδή. Φυσικά και απαγορεύεται. Νυχτιάτικο. Στη νύχτα του Τίτο, σαν πως θα περνάει στα 5 σκοτάδια και κανένα τρένο. Τι να μας τον τεινάξεις ρε σαμποτέρ το σταθμάκο μας. Και τώρα. Έστριψα και γύρισα κατά πίσω που είχα δει μια παχιά γυναίκα να τραβάει μέσα στο χιόνι διασχίζοντας λοξά την πλατεία. Βολτάρισα και στάθηκα δίπλα της. Πούμπα της λέω, πούμπα. Γύρισε όλοι μαζί χωρίς να ξεκουκουλώσει τα χέρια της και μου έκανε με το κεφάλι το πηγούνι κατά πέρα κατά την μπάρα. Ντάνκε της πέταξα και ανέβασα το τζάμι και όρμησα. Πάλι μπρος στην μπάρα, μα ούτε κουδούνι έβλεπα, διακόπτη, κουμπί να πάρει ο διάλος, με τι να την ανοίγουνε, δεν σάλευε με τίποτα, κλειστή την έχουνε. Ξανά στη γυναίκα, την πρόλαβα λίγο παραπέρα, μες στην έρημο του χιονιού, μισό μέτρο, ξαναβολτάρισα και ξαναστάθηκα δίπλα τη ΣΥΡΙΖΑ, τρόμαξε. Πούμπα της λέω, πούμπα! Αυτή, σαν να χαμογέλασε, δίχως πάλι να βγάλει χέρι στην παγωνιά, ξανάστρεψε ολάκερη στον άξονά της, βιδωτή την είχανε, ξανασήκωσε το πηγούνι κατά το βοριά, την μπάρα πάλι μου δείχνει. Ξαναχύμιξα κατά εκεί. Τίποτα, δεν έβρισκα πέρασμα κανένα, μήτε παραδίπλα πουθενά, μήτε παρακάτω, παραπάνω. Ξαναγύρισα. Πούμπα της λέω πάλι και αυτή γελάει. Τι με παιχνιδιάρης δηλαδή, της κάνω αστεία μες στον ψόφο τώρα. Ξαναγύρισα λυσασμένο στην ξύλινη μπάρα και τα λοιπά. Στο τέλος το έβρα λέει, λίγο παρακάτω. Γιατί δηλαδή θαρούσα πιο πολιτισμένος, μηχανοποιημένος τους Ιουκοσλάβους από την αφιαντιά μας. Με το χέρι ρε φίλε, τι άλλο, εδώ στο Βαλκάνιο. Το ξέχασες που βρισκόμαστε. Δω παρακατούλια δεν είσαι και του λόγου σου. Πόσο αναβαθμίστηκες δηλαδή ερήφη από τότε που ήμασταν μακαντάσιδες στην πείνα με τον Τούρκο και με τον Βυζαντινό. Το δικό σου τάχα.
Και με το Ρωμαίο που μας αλώνιζαν συμπούρμπουλους 10 λαούς οι λεγεώνες του πάνω κάτω και βορεινά και νότια και λοξά και διαγώνια και τριγυριστά, με όλους τους αυτοκράτορές του και με τους φιλόσοφους από δάφτους ακόμα, φοβερούς άλλο τόσο και στο σπαθί, όσο και στους ήμερους νυχτερινούς στοχασμούς, στο σκαμνί και στο παλιοτράπεζο εκεί τις νύχτες, μες στο ταμπερνάκουλου μου Μάρκος Αβρίλιος, στις στρατοπεδίες του ύστερα από τους ξολοθρεμούς μας, από τους δρόμους τους αράχνης δίχτυ που φτάναν αστραποί, στρωμένους και χτισμένους αιώνια, 2 μέτρα βάθος με τα γκονάρια και τα βαριά τα σκύρα, που εμείς δεν τα κουβαλούσαμε παρεΐτσα βογγώντας τα κακοτράχαλά μας, ή τα ξέχασες? Τα σημάδια δεν σου μείναν και σένα στη ράχη ρε σταυραδέρφη? Άντε με το χέρι λοιπόν, με το χέρι τη μανιβέλα. Τριμμένη έτσι, γυαλιστερή, παγωμένη, σαν τη στραβομεσελιασμένη την πένσα του Αυστριακού σου. Κι αυτός άλλες καπούτ, κι εμείς άλλες καπούτ. Κι εσύ, νάτι, γύρνατη. Κουμπί μου γυρεύεις. Να ξοδεύουμε και ρεύμα τώρα τζάμπα και βερεσέ. Πού να τα ξεράσου, μη σκουριάσεις κιόλας. Μπήκα στον έρημο σταθμό, μαρσάριζα γύρα-γύρα να βρω έξοδο κατά κάπου αλλού, αφού η πούμπα τους πουθενά δεν έβλεπα μέσα εκεί, μόνο κάτι ψηλές δεξαμενές. Σε 4 σιδερένια ποδάρια, νερό για τις ατμομηχανές, βαγόνια παλιά, ξύλινα, μαδημένα, σαν να τα γδάραν με τις οπλές τους γίδια, ταμπέλες που θα γράφανε κι αυτές, ήπιοι 8, άνδρες 24, 3 άντρες, ένα λόγο. Βρήκα ένα δικό μας, βγαλμένο από τις γραμμές παράμερα δίχως ρόδες, μισοθαμένο στο χιόνι, διάβασα το ήπι πάνω-πάνω. Βγήκα βορεινή μεριά σε ένα στενό λασπωμένο, που τράβαγε ο Λόης, αλασπωμένος, άρα πρόσφατα πολυπατημένος, ανάμεσα σε ψηλούς μαντρότυχους αλαγούμι, δίχως ένα φως πουθενά. Πούμπα γιόκ. 2 μάντρες μόνο, πέρα-πέρα και σκοτάδι μπρος ανεξιχνίαστο. Σιδερένια συρτή αριστερά, θεόρατη, άδειλη χωρίς ταμπέλα. Τι διάολο που πάμε. Κι άξαφνα οι προβολείς μου χάνονται από μπρος μου, κόβονται λίγα μέτρα πιο εκεί, πως τον χάσαν τον δρόμο. Και οι 2 μάντρες χάνονται, λες και βαρέθηκαν να μας τραβερσώνουν για τ' άγνωστο. Μα τι γίνεται? Γιατί δεν βλέπω τίποτα άλλο από πίσα ολόησα της νύχτας. Το φεγγάρι έχει κρυφτεί πίσω από σύννεφα βαριά. Λιγοστεύω, κόβω, σταματάω, κατεβαίνω να δω. Μ' αναμένους άσπρους διπλούς και κίτρινους προβολείς με τη μηχανή να δουλεύει και να ακούγεται αλλιώτικα, όχι σαν σε γκαράζ καθώς μας φράζανε οι ψηλές μάντρες στενά τόση ώρα. Δεν βλέπω τίποτα μπρος μου. Δεν είμαστε καλά. Τέλειος ο χώρος, πώς και δεν βλέπω τίποτα, τρελαθήκαμε. Κι ύστερα ξεδιακρίνω πολύ πλατιούς, σαν αραιωμένους στο μαύρο βάθος, μισόθαμπους και αναλυμένους, μα χωρίς να δείχνουν και πάλι τίποτα, τους προβολείς μου να χάνονται σαν στο άπειρο. Και ζυγώνω και σταματάω την τελευταία στιγμή πριν γλιστρήσω στη γλίνα και πέσω σε σκοτεινό βάθος. Κι είναι νερό μπρος μου. Νερό μαύρο δεξιά μου, νερό μαύρο αριστερά μου. Σε ένα κροτήρι βρίσκομαι, στενό 6 δράσκελα, μες στο νερό, άλλο ρευστό. Τι είναι αυτό, σιωπηλό, ακίμαντο, σαν στόμα αβύσσου ανοιχτό που με νεδρεύει, με περιμένει. Και το πελ καπιτέν που έχει 4,5 μέτρα μάκρος και είναι με τη μούρη κατά την άβεσο, τη λίμνη, το ποτάμι, το έλος, τι διάολο είναι. Πώς πισωγυρίζει τώρα σε αυτή την κρυσταλλωμένη λάσπη, με το χάος δεξιά και αριστερά του. Πόσες μανούβρες χρειάζομαι για να στρίψω ανάποδα 1,5 τόνο σίδερα πάνω σε λάστιχα δίχως αλυσίδες σε τέτοιο στενάδι. Και μια στραβοτευμονιά, θάνατος. Λίγο γκάζι παραπάνω, θάνατος. Λίγο πιο πίσω, θάνατος. Λίγο πιο μπρος, ούτε μια τρίχα, θάνατος. Με τη μούρη και με όλο το βάθος της μητερής μηχανάρας και του διπλού ατσάλινου προφυλακτήρα πάμε στο φούντο. Έκανα μισή ώρα να γυρίσω τον καπετάνιο και έφυγα τραβερσωμένος βολίδα με σε εκείνο το λούκι που θα είχε πίσω του μα το Θεό, την αχερουσία την ίδια να με κυνηγάει. Βγήκαμε πάλι στην πλατεία και κατηφόρησα στη λεωφόρο των 16άδων. Τους βρήκα να νυμφορίζουν τώρα οι δυο τους πάλι κουβεντιάζοντας. «Πούμπα νύχτ», λέω του γίγαντα που σκύβει προς το παράθυρο υποχρεωτικός. Εγώ μου κάνει με νόημα. Το δίχτυ κατά το πλατή του στήθος με τα μεγάλα κουμπιά της χλένης του. «Πάμε μαζί». Μου δείχνει τον εαυτό του και το αυτοκίνητο να τα ανοίξω πίσω να μπει. Ξανά στην πλατεία, ξανά στην μπάρα. Ανοίγει και κατεβαίνει. Πριν προλάβω να του πω τίποτα, τραβάει κατά τη μανιβέλα. Του κάνω νοήματα, του φωνάζω, δεν με ακούει, δεν με βλέπει. Τη σηκώνει γρήγορα και έρχεται θριαμβευτικά. «Νάιν», του λέω. «Ich gehe nicht», δεν πηγαίνω. «Πούμπα», μου λέει με χαμόγελο. «Όχι, εγώ δεν πάω, δεν με καταλαβαίνει, αλλά δέχεται». Με ρωτάει, λέει καμπόσα, δεν τον καταλαβαίνω. Ανακατώνει και λίγα ιταλικά και σέρβικα μαζί. Στο τέλος μόνος του βρίσκει τη λύση. Μου δείχνει με νοήματα πώς μπορούμε να πάρουμε ένα μπιντόνι. Έχει αυτός. Και να πάμε οι δυο μας με τα πόδια παρέα. Μου δείχνει και το φεγγάρι που ξαναβγήκε
Και το αυτοκίνητο με την κοπέλα να τα αφήσουμε κλειδωμένο εκεί στο σταθμό. Εγγυάται αυτός. Κομισάρ, μου λέει, και απλώνει τη χερούκλα του κυκλικά ένα γύρο την περιοχή, όλοι εννοώντας κομισάρ πασών των Ιουκοσλαβιών, εκεί με διαβεβαιώνει. Δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος για το κορίτσι. Αλλά γιατί δεν θέλω να κοιμηθούμε απόψε σε καλό ξενοδοχείο, με βεβαιώνει ο κομισάρ του κόμματος. Κομμουνίστης σε παρτάι, μου ξαναλέει. Αυτό το προφέρει γερμανικά σωστά, με περηφάνεια, ψηλά το κεφάλι. Το κόμμα το ίδιο μας φιλοξενεί. Μα και στο σπίτι του, αν θέλουμε. Τιμή του, έναν ζουρναλίστ. Να κάτσω να δω το Λέσκοβατς. Θα με πάει να δω και όλα τα γύρω. Θα μείνουμε όσο μας κάνει κέφι και δωρεάν. Είμαστε προσκεκλημένοι του κόμματος. Και λέει, όλο και πιο ενθουσιασμένος από μόνος του που είναι βέβαιος με την αγαθότητά του πως θα με πείσει. Όχι, επιμένω. Ντενεκέ, μπιντόνι, κουβά, οτιδήποτε, αφού ισχυρίζεται πως υπάρχει πούμπα τους εκεί, μα με το αυτοκίνητο δεν πάω και του κάνω νόημα πως κάτι βουλιάζει, πνίγεται, πώς το λένε, κάνει μπουρμπουλήθρες. Δεν με καταλαβαίνει, έχω κιόλας κατέβει και κλειδώνω, αλλά μ' αγκαλιάζει αδερφικά. Είναι τεράστιο, σαν αρκούδα από πάνω μου, με την τραχιά του χοντρή χλένη και το γούνινο γκρίζο σκούφο του, και πάμε παρέα με το φεγγάρι, μου λέει, να πάρουμε μπιντόνι πρώτα. Σε ένα σαν ξενοδοχείο, πανδοχείο που ξύπνησε το θυρωρό του χτυπώντας δυνατά το χέρι του στην ξύλινη ψηλή πόρτα δίχως τζάμια, τηλεφωνάει κάπου διατακτικά μα ήρεμα. Καμιά αμφισβήτηση δεν του έρχεται από την άλλη μεριά. Και ο αγουροξυπνημένος στέκει σούζα μπρος μας, περιμένοντας κι αυτός εντολές. Εδώ τώρα ξεκινάει, δηλαδή τελειώνει την περιγραφή του μυστηρίου, ποιο είναι το μυστήριο, και θα μπει στην κυρίως διήγηση, ας πούμε, όπου έχει αν θέλεις, το τραγικό κλείσιμο στο τέλος, το τελείωμα αυτό. Έχουν δοθεί λοιπόν οι εντολές και συνεχίζει. Του φέρνει 2 μπιντόνια της Wehrmacht. Παίρνουμε από ένα ο καθένας και τραβάμε πάλι στο σταθμό. Και ύστερα πίσω του, στον ίδιο εκείνο δρόμο, ανάμεσα στις ψηλές μάντρες, και στέκεται σε λίγο αριστερά στη σκοτεινή σιρτή σιδερόπορτα. Α, κάνω, εδώ είναι. Ούτε ένα φως απόξω, μια ταμπέλα, τίποτα. Πούμπα, γεια. Τότε να έρθουμε με το αυτοκίνητο, χαμογελάει ευχαριστημένος που λογικεύτηκα. Να έρθουμε. Γυρνάμε πάλι πίσω, μου λέει στο δρόμο, μου διηγέται πως ήταν παρτιζάνος με τον Τίτο τον ίδιο κοντά του, και ύστερα στο κομισαριάτ, φίλος με τον γενικό γραμματέα, και εδώ κομισάρ. Μου έκανε πάλι έτσι πλατιά με το πελώριο χέρι του ένα γύρο κάτω από τον ουρανό. Έχει και αυτοκίνητο, αλλά όχι τέτοιο βέβαια. Δεν είναι ωραίο το φεγγάρι? Δεν είναι ωραίο που περπατάμε έτσι οι δυο μας νύχτα, ένας δημοσιογράφος και ένας παρτιζάνος, φίλοι? Κάτι τέτοια θα κελαϊδάει, γιατί με πιάνει από τον ώμο πάλι ολόθερμα σκυφτός απάνω μου, σαν να είμαστε 2 παλικαράκια εκεί από πάντα, δεμένοι με τους πετροπόλεμους από γειτονιά σε γειτονιά. Μου δείχνει το φεγγάρι, το χιόνι γύρω που τα σκεπάζει όλα, και τον ουρανό με τ' άστρα που καθάρισε και λάμπουν τώρα, τι αστραφτερά. Στράιχεν, μου λέει, μπορεί από τα σπίρτα, Στράιχολτσεν αντί Γκλέντσεν, και τον εαυτό του κάθε τόσο κομισάρ και με ένα ζουρναλίστ. Α, τι φίλο θα μπορούσα να τον έχω, και ας μας χώριζαν όλες οι απάνθρωπες ιδεολογίες στον κόσμο, εμάς δεν θα μας ένοιαζε, θα πηγαίναμε έτσι κάτω από τα άστρα, τα όμοια πάντα λαμπερά, ή άλλοτε που τρεμολάμπουνε, που κλαίνουν, που στάζουνε για όλα τα άλλα καπούτ μας, όλα τα νερά που μας πικρίζει ο άψυνθος καθώς πέφτει από ψηλά και κάνει ζόφο τον κόσμο με τους δαιμονισμούς μας. Τη βρήκαμε τυλιγμένη στο κρυστάλλινο μαγνάδι. Όλος ο καπετάνιος ήταν σαν μαργαριτάρι και έλαμπε εκεί, φεγγαρίσια στην παγωνιά, 15 υπό. Και η αγάπη μου μέσα κοιμότανε κουκουλωμένη με το χοντρό ύφασμα του παλτού της που του κουβαλάγαμε από την Αθήνα μαζί μας, μα λεφτά δεν είχαμε 2 μήνες τώρα, μέλιτος να το ράψει. Έτσι το γυρίσαμε πίσω. Φτάσαμε Φυσέκι. Και τότε πρόσεξα πως η πορτάρα είχε δίπλα στον τοίχο και ένα κουμπάκι κουδουνιού σπιτίσιου, μαύρο από βακελίτη, μια σταλιά. Έλα σώσον, κύριε. Τόσο μεγάλη σιδερόπορτα και είχε τέτοιο ψηράκι αυτού. Πούμπα, σου λέει. Μα στην κρεβατοκάμαρά μας χτυπάμε να μπούμε. Και τότε πριν το πατήσει μου κάνα κατανόητα έτσι με τον αντίχειρα, κάτι ζητώντας μου, αλλά τι. Άμορε, κατάλαβα. Τώρα μας το σκάει το μυστικό του ο κομισάριος. Αναυτήρα θέλει να πει. Και το κουμπί όμως του κουδουνιού φαίνεται, δεν χρειάζεται φως, μου υποβάλλει ο έξυπνος ο βρωμορομιός μέσα μου της κομπίνας, ο άθλιος, της ρεμούλας, του λαδώματος παντού ολονών για να ανοίγουν όλες οι πόρτες. Ο αναυτήρας μου του γυάλισε.
Και είναι επίχρηστος μονάχα ο πρόστιχος. Αυτό ήταν λοιπόν. Μωρέ Σαΐνι που σούμε. Του τον έδωσα, ένα 50 έκανε. Τον τζέπωσε. Κι ύστερα χτύπησε το κουδούνι. «Γιούγκο Πετρόλ», μου είπε, καθώς μας άνοιξε στρατιώτης με αυτόματο και στάθηκε κλαρίνο μπρος του χαιρετώντας. «Τι πάει να πει αυτό?» Του δείξα την απορία μου. «Γιούγκο Πετρόλ», και έκανε πάλι έτσι ένα γύρο πέρα με το χέρι του, όλο τον τόπο εννοώντας, όλη τη χώρα. Τι θέλει να πει? Και τότε είδα τις πελώριες δεξαμενές πάνω από τα κεφάλια μας, με τις χοντρές μαύρες μάνικες αβόες να κατηφορίζουν από ψηλά. 1, 2, 3, 5, 10, δεν είμαστε καλά, και πέρα μπρος μας γιγάντιες να φεγγρίζουν στο σκοτάδι, μπετονένιες που τράβαγαν και μέσα στη λίμνη για ασφάλεια. Και ο στρατιώτης να μην ξεμαρμαρώνει, αφού ξανά σουρεμ όλο το ζόρι τη σιδερόπορτα, και εκείνος να του δείχνει τον καπετάνιο που τον είχαμε μπάσει μέσα κάτω από την πρώτη σιδεροδεξαμενή, 30 μέτρα ψηλά, σε μια πολυκατοικία, να βάλει. Τα κεντρικά διηλιστήρια της Ιουκοσλαβίας ήταν η περηφάνεια, η πούμπα του Λέσκοβατς. Γι' αυτό τόσο άμεση όλοι τους στην απόκριση νυχτιάτικο. Θέλαν να πούν «Βενζίνη, όσοι γουστάρει η ψυχή σου, να σε πνίξουμε με δάφτη». Ατός του λοιπόν ο Ιωσήφ μπρος μας γιόμιζε. «Γιούγκο Πετρόλ». Τώρα τι βενζίνη, τι σοσιαλιστικά οκτάνια τρέχα γύρευε. Βενζίνη μια φορά. Και όχι από το πρατήριο, από την παραγωγή, να φτάσεις και ως το Τέναρο και να περάσεις και στην Κρήτη. Ξεκλείδωσα την Ικελένια τάπα, την πήρε στα χέρια του και την περιεργάζονταν θαυμαστικά ο κομισάρ, σαν βασιλική κορώνα, στριφογυρνώντας την κάτω από το φεγγάρι, μελετημένο σύνεργο, και φουλάρισε ο φύλακας του υγρού πλούτου πασών των Ιουκοσλαβιών στις προσταγές του αφέντη του. Μήτε μια τρίχα δεν θα κατέβει και η στάθμη της Νταμιτζάνας εκείνη στα 4 ποδάρια. Μέθησε ο καπετάνιος, ξεχύλισε, χύθηκε και στα άσπρο χιόνι, τέτοια χοντρομάνικα που ήτανε. Κι ύστερα πήγαμε στην Ξυλοπαράγκα πάλι, με όμοιο παλιοτράπεζο σαν του μεθοριακού στο Μάριμπορ. Κάτι τράβηξε να γράψει ένα μπλόκο στρατιώτης και στάθηκε ρωτώντας τον. Ύστερα μιλούσανε όλο και πιο κομπιασμένοι και οι δυο τους. Ύστερα σταματήσανε και κοιτιόντουσαν. Σκέφτηκα. Κοιτάν πώς θα το φορμάρουνε να μοιραστούνε τη μίζα. Και στο τέλος, αφού φούντωσε το κακόμοιρο το παλικαράκι και κάτι του ξηγούσε φοβισμένο, τρέμανε τα χέρια του σαν να το εκτελούσανε, γύρω στο κομισάρ του και μου είπε αποφασιστικά «Νίχτς, νίχτς Μπετσάλεν». Τα χάσα, πώς δεν θα πλήρωνα διόλου. Έτσι τζάμπα τα χαρίζει τα πλούτια της Ιουγκοσλαβία, και η μίζα τους τι διάολο. «Γιούγκο», μου έλεγε, για να μου εξηγήσει. «Γιούγκο, Γιούγκο Πετρόλ». Και κούναγε το κεφάλι του στο ίδιο και ο στρατιώτης. Μπήκα. Είναι κρατική βενζίνη και δεν μπορεί να πουληθεί από εκεί σε κανέναν, και μάλιστα σε ξένο. Γιατί μου ανακάτωνε και γκρίτσκα μέσα και με έδειχνε με δυνατό το δάχτυλο κατάστηθά μου, άλλο που δεν ήθελα. Ναι, αλλά μετά μου δείχνει πάλι την τάπα της βενζίνης παστράφτη εκεί, ενθουσιασμένη και η αφεντιά της, και τη μάνικα είναι συνεχεία. Μια την τάπα, μια τη μάνικα. Ήθελε τώρα να βγάλουμε τη βενζίνη από το ρεζερβουάρ, όσοι είχαν βάλει, γιατί δεν επιτρεπόταν να δοθεί σε άτομο και ξένο, καθώς του είπε μετά ο στρατιώτης. Του κούνησα το κεφάλι αρνητικά. Με κοίταξε πολύ σοβαρά. «Γιούγκο Πετρόλ», μου τόνισε. Μου δεν έχει Γιούγκο και ξεγιούγκο. Δεν του δίνω τίποτα πίσω. Ναι, του λέω, αλλά μέσα στο ρεζερβουάρ εγώ είχα καμιά 40 λίτρα BP. Από το Ζάγκρεπ, από το Βελιγράδι που είχα φουλάρει. Και εκείνη έχει περισσότερα οκτάνια. Μου κλέβετε έτσι οκτάνια. Άντε τώρα οκτάνια, δεν θα πιάσε τι του έλεγα. Το βρήκε όμως λογικό, δίκαιο, να μην με κλέψουνε. Του τόνισα mixed. Και ύστερα σου λέει οι Έλληνες, ληστές. Ο ίδιος ο Θουκυδίδης, αφού του φάνηκαν στον κόσμο, επειδή ήρξαν το μάλλον περαιούστε ναυσίν, ετράποντο προς ληστείαν, και προσπίπτοντες ήρπαζον κατά των πλήστων του βίου εντεύθεν επιούντο, ουκ έχοντος ποεσχήνην τούτου του έργου, φέροντος δέτη και δόξης μάλλον. Δηλούσι δε τόντε υπηρωτών τινές έτη και νυν, εις κόσμος καλός τούτο δράν, και οι παλαιοί των ποιητών τας πίστης των καταπλεόντων πανταχού ομοίως ερωτώντες ή ληστέοι συν, ως ούτε ον πινθάνονται απαξιούντων το έργον, είστε επιμελές ή δένε ούκον ειδιζόντων. Τα δόλια, τα δυο Σλαβάκια που με κοιτάζανε, που πολύ σωστά μιλούσα, κλέφτες δεν θα γινόντουσαν του λόγου τους να ληστέψουνε τον ξένο και ζουρναλίστ. Κούνησε το κεφάλι του ο κομισάρ κατά κάτω, και του έκανε τα λουνού έτσι με την παλάμη κοφτά, οριζόντια, τέρμα δηλαδή, και ύστερα με το δίχτυ κάθετο στα σφραγισμένα χείλια τσιμουδιά. Μόνο οι δυο τους μες στη Ιουκοσλαβία το ξέρουνε, μην το μάθει ο μεγάλος δράκος και πηδήξει από τα θολάμια του
μέσα από τις μαύρες λίμνης το βυθό ένα γύρο και μας χάψει όλους. Ξανά άνοιξε η μεγάλη πόρτα και ξεμπουκάρισε σιγά σιγά η μούρη του καπετάνιου όταν με χτύπησε στο δεξιό μου κάτι να μου πει. Όχι. Μου δώσε τον αναυτήρα. Φεύγαμε τώρα και δεν κινδύνευαν πια να καούν τα κεντρικά διηληστήρια της Ιουγκοσλαβίας. Ο έρμος, ο μιζαδόρος που θαρούσα ήτανε του χρέους πιστά. Σωστός κομισάριος. Στην πλατεία πάνω που χωρίζαμε μου έδειξε κατά τον νοτιά συνέχεια τη λεωφόρο των 16 να τραβήξω. Κάτι ακόμα πάλευε να μου πει διστακτικά. Μου έκανε στο τέλος σαν παιδάκι, χαμογελώντας παρακαλεστικά με τα χέρια έτσι πως βαστάει βολάν. Να οδηγήσει. Να του δώσω λίγο να οδηγήσει τέτοιο αμάξι. Σαν τη βενζινού στο Ζάγκρεπ που μου γύρεψε δειλά-δειλά να της χάριζα το μπικ που δε πίσω από το παρμπρίζ στο λούκι πάνω από το ταμπλό και λάμπανε τα μάτια της. Της το είχα χαρίσει. Άκου ένα μπικ της πεντάρας. Μα τον καπετάνιο τώρα να τον δώσω στα χέρια του. Και τι σακαράκα θα οδηγεί τάχα ο κομισάρ. Τι ξέρει. Και του είπα όχι, ο άθλιος με την ευγενή ψυχή. Βιάζομαι να φτάσω στην Αθήνα σήμερα. Ψέματα, το ξέρα πως θα εκτελώνιζα στη Θεσσαλονίκη. Του φάνηκε πολύ λογικό του αγαθού μου γίγαντα. Καμιά 1000 χιλιόμετρα βέβαια. Και μου ζήτησε και συγγνώμη. Να πάρει ο διάολος. Καίνε κάτι τέτοια μια ζωή. Να μπορούσα λέει να τον βρω. Πού θα πολεμάει τάχα σήμερα. Κι αν ζει στη Βοσνία. Ή θα παραφυλάει από το κομισαριάτο του να ρηχτεί στα Σκόπια. Μπα. Θα τον έχουν στείλει σπίτι του. Φίλος του Τίτο, τέρμα το κόμμα. Μα να τον έβρισκα. Να φρενάρω σε ένα χωριό εκεί της Σερβίας, πάνω από το Κουμάνοβο να πούμε, κάπου γύρω στο Λέσκοβατς, ξέρω εγώ, σε ένα φτωχικό με κυπάκο μπρος, κανένα μποστανάκι φροντισμένο του χρέους και του καλού χαμόγελου, με τον γκρίζο κούκο του, φθαρμένη τη χλένη του, ξεκούμποτη και έναν άνοιξη. Να ανθίζουνε τα δέντρα γύρα και τα χορτάρια και τα χαμομήλια, να καρφωθώ έτσι σούρνοντας το χωματόδρομο, να νόξω και να τραβάει από το μαλακό το χώμα 2-3 κρεμμυδάκια φρέσκα. Να τα χάσει, τι ζωριλίκι τώρα και τούτο, και να του φωνάξω μήτε το όνομά του δεν ξέρω. Κομισάρ μου, σάλτα μέσα, πάμε! Θα οδηγήσεις εσύ. Κατά κάτω ίσα με το μαλέα, την κορώνει όπου θες. Τούτο εδώ τ' άσπρο το σαΐνι νέας καπιταλιστικής τεχνολογίας να πάρει ο διάολος, μούτζο τους. Αλλά ξέρουνε να φτιάνουν τέτοια. 200 χιλιόμετρα πιάνει σε 200 δευτερόλεπτα, σύντροφε. Θα πιάσουμε και 80, διασχίζοντας τα χωράφια σας, χοροπηδώντας τα οργωμένα σας. Με 100 τα πηδούσαμε τότε σε αλλαγή και τους ξεφεύγαμε νυχτιάτικο, θυμάσαι. Και εκείνος θα μ' αγκαλιάσει από 2 κεφάλια ψηλότερα. «Ζουρναλίστ», θα μου πει, «σταυραδέρφη, ξανάρθες, άλλες καπούτ. Μα δεν μας νοιάζει τίποτα. Και σίδερα μασάμε εμείς. Μας φτάνει και η Σερβία. Και σας ταλονάκι σας παρακάτω. Μόνο μην τα κάνουμε ρημαδιό, ζουρναλίστ μου. Εσύ να το γράψεις, να μην τα κάνουμε. Θα σ' ακούσουνε, άκουε με μένα, ναι. Μίλα τους σωστά και ακούν οι άνθρωποι. Δεν έχουν σημασία οι κορώνες και οι σβάστικες, τα άστρα και τα σφυροδρέπανα, τα κόμματα και οι δημοκρατίες όλων των ειδών. Οι άνθρωποι έχουν σημασία μόνο. Άλλες καπούτ θα τα βρούμε εμείς. Πες τους το. Ακούν οι άνθρωποι και δίχως τις ιδέες, με την καρδιά. Έτσι θα μου πει, το ξέρω. Μα πούντον. Πούντι όλοι όλων των άλλες καπούτ. Ξαναρχίζουν πάλι τα ψέματα από την αρχή. Κάνουνε τους ίδιους δρόμους, τα ίδια μαντρωμένα λούκια τραβερσωμένοι. Σ' άλλα όμοια και ανάλογα ή και χειρότερα. Λες, κομισάρ, και εμείς τα ονειρευόμαστε μονάχα. Μα το ίδιο κάνει. Κι αν έτσι κάνουν και έτσι ξαναπάθουν, αλλιώς πάλι εμείς. Το δικό μας, χάρισέ τους όλο τον κόσμο, τέτοιον κόσμο μας. Δεν θέλουμε τίποτα, δικά τους όλα. Διαψύχου βορράς εμείς. Σήμερα τάχα γεννιόμαστε και σίδερα μασάμε. Και την ιστορία όλη χάρισέ τους τη. Και χωρίς από τέτοια εμείς. Για την ιστορία τα χαζούσαμε ή για δάφτην θα πεθάνουμε στα σοβαρά. Για τη ζωή πάντα λέγαμε. Δεν ακούνε. Θα τη ζήσουμε κι άλλο τόσο μονάχοι όσοι περσεύει. Είναι καταπληκτικό. Ναι, είναι, εντάξει, αυτό είναι το διακήρυξη ανθρωπιάς στην ουσία. Είναι μανιφέστο αυτό. Είναι μανιφέστο, δεν υπάρχει περίπτωση. Ναι, είναι, και είναι πόσο ας πούμε, εντάξει, ξαναγυρνάει και βλέπει τα πράγματα. Έχει εδώ διάφορα, μετά περνάει αλλού.
τελείως αλλού και έχει φύγει πλέον από την Ιουγκοσλαβία. Κάνει ένα flashback, ας πούμε, στην Αθήνα και μετά ξαναφεύγει και φτάνει στην Αγία Βαρβάρα του Αμαράντου, στην εκκλησία, και είναι πάρα πολύ ωραίο κεφάλαιο και παίζει με είναι το κεφάλαιο 19 και το διάβασες τουλάχιστον τότε το «Δεν υπάρχουν στον κόσμο ένοχοι» του Τολστόη, τη ρώτησα καθώς φτάναμε στην Αγία Βαρβάρα του Αμαράντου. Είναι ξανά το ταξίδι τώρα στην Ελλάδα του 90 τόσο. Ύστερα από 44 χρόνια και την είδα να στέκει στη στενή πόρτα του ρημαγμένου ξοκλισιού με την πλάτη γυρισμένη κατά τον ήλιο να γέρνει πια κατά το Λεσκοβίκι. Μα που τα θυμάσαι όλα διαρκώς έτσι ξαφνικά, που πήγε ο νου σου τώρα εδώ που βρισκόμαστε, τι σχέση έχει? Έτσι ζω πάντα, δεν ξέρω. Σχεδόν σαν να ανακατεύει κάποιος μέσα μου ακατάπαυτα να βρει το πιο άσχετο και να βαράει ωστόσο διάνα πάντα, να αποδεικνύονται σχετικά και τα πιο παράτερα μόλις τα βρει. Να ενώσει παράλογα, ή αυτός τα μαγεύει, τα αλλάζει, τα πυρώνει σε δικιά του φλόγα και τα λιώνει, τα ενώνει. Και εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Πάντα όμως έτσι είναι οι στιγμές μου. Οι πιο άταχτες μου, οι πιο δικές μου, δεν ξέρω. Μπορεί γιατί μια είναι και όλη η στιγμή μας, όλη τη ζωή μας. Θυμάσαι που έλεγα, μπορεί όλο αυτό να είναι η σκέψη ενός άλλου. Μπορεί αυτό να είναι. Όλη τάχα η συνείδηση να είναι αυτό. Η δικιά μου πάντως είναι διαρκώς όλη μέσα στην κάθε μου στιγμή. Μα και δεν είναι και τόσο άσχετα όσα χυμάει μέσα στις δίνες και μπει γειτόνα στα άλλο ή ξεριζώνει μέσα από τα άλλο ή ραμφίζει ενωμένα σαν γλάρος απασίγα στη θάλασσα. Ίσως είναι καλύτερα να είναι και άσχετα. Είσαι ελεύθερος μέσα στα άσχετα. Δεν σε κλείνουν οι μέγενες του κόσμου, οι τανάλιες της λογικής. Του Αυστριακού η Πένσα, τη θυμάσαι, τη βαριά στραβομασελιασμένη που μας τη χάρισε, πολυφθαρμένη, λία στις λαβές από τη χρήση, σε τι σίδερα, μα που τίποτα δεν της ξεφεύγει. Την έχω ακόμα στο πορτμπαγκάζ, με πιο καινούρια κλειδιά που μου χάρισε ο Θανάσης. Σε βέβαιη πως μας τη χάρισε ο Αυστριακός? Όχι ποιος, ναι αυτός. Αλλά είσαι βέβαιη ποιος ήταν αυτός? Ή εμείς που τον είδαμε να μας τη χαρίζει και τη φυλάμε ακόμα λέγοντας αυτή είναι το Άλες Καπούτ και του Κομισάρ και του Γερμανού στο πάρκο μου όταν ήσουν 3 χρονών εσύ και θα ζούσαμε μαζί όταν θα μεγάλωνες και θα γινώσουν ούτε 15 και θα μ' αγαπούσες μήτε 16 και θα παντρευόμασταν. Τώρα είναι που δεν σε καταλαβαίνω πια καθόλου. Σε χάνω πολλές φορές ολότελα. Κι έχανες και από την αρχή που γνωριστήκαμε. Μα τέτοια μας έλεγες. Και μετά πηγαίνει αλλού, πηγαίνει στο Βυζινό, ας πούμε, που δίδασκε ως καθηγητής, στη μάνα μου κλπ. Εντάξει, είναι... Πάντως, επιτοπλίστων είναι ναι. Μια μυθιστορία. Είναι μια μυθιστορία ζωής. Είναι μια μυθιστορία. Και δρόμου. Είναι κάτι σαν road trip. Ναι, αυτό. Είναι και δρόμου, αλλά είναι ταυτόχρονα πάνω στον άξονα του δρόμου ναι. Βάζει όλη τη ζωή του ξανά και την πηγαίνει πάνω κάτω. Είναι από τα ωραία κομμάτια. Γι' αυτό ίσως. Είναι ίσως η προδιαμόρφωση, προσήλυψη της Ουλάν Μπατόρ στην ουσία. Ναι. Γιατί έχει τέτοια κεφάλαια. Ναι, έχει επαναλάβει ένα κεφάλαιο 2 ναι. στην Ουλάν Μπατόρ, αλλά αυτή είναι μια σύλληψη μυθιστορική της ζωής του. Ξανά που θέλει να την ξαναμοντάρει, να την βιδώσει πάνω σε συγκεκριμένα περιστατικά και φυσικά πάλι με τον εμφύλιο αλλά και με την προσωπική του περιπέτεια και με την προσωπική του μάχη, αν θέλεις, για το πώς έφυγε στην Ιταλία, πήγε στη Γερμανία, πώς ξαναγύρισε, τι έκανε όλο αυτό μαζί, ας πούμε, με όλα τα σχόλια. Αυτά είναι η ζωή δεμένη με το έργο. Γιατί αυτό είναι το έργο, αλλά το έργο δείχνει τη ζωή του πάλι. Είναι ένας κύκλος, ένας συνεχής κύκλος αυτό το πράγμα. Εντάξει, διαβάζοντας το βέβαια με σπάσματα, δεν χρειάζεται να καλύψεις κάποια κενά, αλλά πάντως είναι και ένα κλίμα, ένα χρώμα. Η τόνη είναι αυτή πάντως. Ναι, είναι ένας τόνος. Είναι, νομίζω, αρκετά καλό. Βέβαια, όταν τα έγραφε αυτά δεν τα αναγνωρίζαμε, όλο και κάτι παραπάνω του ζητάγαμε. Ίσως, όπως λέει και ο ίδιος κάτι εκεί μέσα για το πώς είναι η ζωή, θα έλεγα ότι και το έργο και η ζωή κρίνονται μόνο όταν κανείς πεθάνει τελικά.
Έτσι έχει αποδειχθεί. Ναι, εκεί κάθεται, ξελαμπικάρει δηλαδή. Εν ζωή είσαι ο ίδιος που πας να επιβάλλεις τον εαυτό σου και αυτό που θες να πεις και δεν το επιβάλλεις εύκολα, αλλά και όταν από την αντίστροφη σε θαυμάζουν ή σε υπερθαυμάζουν, πάλι είναι από άλλους λόγους τώρα, σε θαυμάζουν διότι στιχοποίησαν διότι μελοποίησαν τους στίχους σου, ξέρω εγώ. Βγάζουν ποιητές γιατί ενώ είναι απλή στιχουργοί. Ο μεγάλος αυτός, ο μεγάλος Γκάτσος, ο μεγάλος Μάνος Ελευθερίου, ας πούμε. Ποιος είναι μεγάλος, μωρέ? Τι μεγάλος, τι έχει γράψει δηλαδή ακριβώς, για να καταλάβουμε, ναι. Μεγάλος, όλοι είναι μεγάλοι, γιατί είναι χορεύουνε σαν πυθικάκια σε ένα χορό, δηλαδή, ναι, εντάξει. Όλοι αυτοί είναι μεγάλοι, ναι, όσο είναι μετά, στο πάρτι. Ναι, όσο είναι στο πάρτι, είναι ένα πάρτι. Και για λίγο αφού πεθάνουν. Δηλαδή, ναι, και για λίγο αυτό. Έχω καταλάβει κιόλας ότι ο μεγαλύτερος τρόπος, ο ένας τρόπος να γίνεις μεγάλος ποιητής είναι να πεθάνεις. Ναι, είναι και αυτό, ναι. Κρατάει λίγο, ναι, και δεν αξίζει να πεθάνεις για να κρατήσεις. Και μάλιστα, άμα φροντίσεις και πώς θα πεθάνεις, τότε είναι που τρελαίνονται. Αλλά θέλω να πω αυτό, δηλαδή κάθεται κανείς μόνο μετά το θάνατο. Δεν υπάρχει το πρόσωπο για να έχει τα αρνητικά ή τα θετικά που θα... τίποτα, είναι αποδεσμευμένος. Εκεί θα είναι το έργο. Το έργο όπως το έχει δώσει ατόφιο. Και εκεί φαίνεται και η προσωπικότητα, η πραγματική. Δεν ξέρω, είναι αυτή η αίσθηση που... ή τουλάχιστον εγώ... Όχι, έτσι νομίζω ότι είναι. Και αφού περάσουν κάποια χρόνια, γιατί... Ναι. Ποιος, ας πούμε, είναι η ίδια η αντίληψη που έχουν οι σημερινοί για τον Σικελιανό με εκείνη που είχαν τη σύγχρονη του. Έλατε. Άλλος ένας υπερθαυμασμός ενός... Ναι, πέρασε, τελείωσε. Πέρασε, ναι, τελείωσε. Δεν έκατσε. Τίποτα. Μια φούσκα ήρθε και ένας διάτονας τυρ, έμεινε με κάποια καλά ποίηματα και τέλος. 2,5, 3, 3,5, 4 παρακάτω, 4,5, ως εκεί δηλαδή. Δεν μένουν. Ναι. Αυτά στην εξοχική μας εκδοχή.